Γεια σας. Η σημερινή εκπομπή είναι αφιερωμένη στην τοπική ιστορία της Κορίνθου. Θα κάνουμε ένα προήμιο, ένα πρόλογο περίπου 10 λεπτά και εν συνεχεία θα παρακολουθήσουμε μία συζήτηση η οποία αφορά την έρευνα, και η έρευνα αυτή είναι ποια σχέση έχει η εποχή των τελευταίων χρόνων της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας με την Κόρινθο, ποια σχέση έχουν οι νοταράδες με την Κόρινθο και πολύ περισσότερο ποια σχέση έχουν όλα αυτά και κυρίως η επί 37 χρόνια αυτοκράτηρα του Βυζαντίου η Ελένη, Παλαιολογίνα, Δραγάση, η Αυγούστα, αυτοκράτηρα των Ρωμαίων όπως είναι ο επίσημος τίτλος της, με το σπήλαιο των Γερανίων. Μπορούμε να πούμε εκ προημίου ότι στο σπήλαιο των Γερανίων, το επωνομαζόμενο και σπήλαιο του Οσίου Παταπίου, εκεί μπορεί να δει κανένας τις σχέσεις αυτές όλης της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας των τελευταίων χρόνων του Βυζαντίου. Και να εξηγούμεθα, για να καταλάβετε τη συζήτηση που θα ακολουθήσει, ότι στο σπήλαιο των Γερανίων εικονίζεται η Ελένη Παλαιολογίνα Δραγάση, δηλαδή η αυτοκράτηρα του Βυζαντίου, με το όνομα όμως Οσία Υπομονή. Επίσης, εκεί ξέρουμε ότι υπάρχει και το σκήνομα του Οσίου Παταπίου, το οποίο έχει μεταφερθεί από τον Αγγελίνο Ταρά, από την Κωνσταντινούπολη, μετά την άλλους Κωνσταντινούπολεως στα Γεράνια. Το πώς μεταφέρθηκε και πώς εξελίσσεται η ιστορία αυτή η οποία αφορά τον Όσιο Πατάπιο θα τα δείτε στην συζήτηση που θα ακολουθήσει. Εγώ θα κάνω μόνο ορισμένες διευκρινήσεις και επιγραμματικά θα πω έτσι την ιστορία, διότι εδώ είναι δύο εξέχουσες προσωπικότητες, θα προκύψουν από τη συζήτηση αυτή. Η μία προσωπικότητα είναι η αυτοκράτηρα η αυτοκράτηρα Ελένη Παλαιολογίνα, η οποία ήταν σύζυγος του προ-τελευταίου αυτοκράτορα του Βυζαντίου Μανουήλ του Δευτέρου και ήταν μητέρα του τελευταίου και του προτελευταίου αυτοκράτορα του Βυζαντίου, δηλαδή του Κωνσταντίνου του 11ου, του επικαλωμένου και μαρμαρωμένου βασιλιά, και του αδερφού του Ιάννου του 8ου. Καταγωγή της από τον Στριμώνα, το γένος Δραγάση, κατήγεται από τον ηγεμόνα του Στριμώνος Δραγάση, και σε 19 ηλικία 19 ετών είχε παντρευτεί τον Μανουήλ το δεύτερο, τον αποκαλούμενο και σοφό αυτοκράτορα. Ο Μανουήλ ο δεύτερος είναι αυτός ο οποίος ήταν ελόγιος, πήγε 3,5 χρόνια στη Δύση, στη Γένοβα, στο Παρίσι, στην Αγγλία, τότε που κινδύνευε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία ζητώντας βοήθεια, αλλά ήρθε σχεδόν με άδεια χέρια. Η ιστορία του Οσίου Παταπίου περίπου είναι ως εξής, και θα δούμε στη συζήτηση πώς συνδέεται η μεταφορά του σκηνώματος και με τους παλαιολόγους αλλά και με τους νοταράδες. Ο Όσιος Πατάπιος γεννήθηκε, έζησε τον 5ο αιώνα, γεννήθηκε στη Θήβα, στην Θηβαΐδα της Αιγύπτου. Σύμφωνα με τους συναξαριστάς, ασκήτευσε ένα χρονικό διάστημα στην έρημο της Νητρίας της Αιγύπτου και εν συνεχεία έρθε στην Κωνσταντινούπολη μαζί με δύο συνοδοιπόρους του, το Βάρα και το Ραβουλά, όσοι και αυτοί, και όταν κοιμήθηκε το λείψανό του, το σκήνωμά του κατετέθη στη μονή των Αιγυπτίων, την μονή την οποία είχε ιδρύσει αυτό στα δυτικά της Κωνσταντινούπολης, έξω από τα δυτικά της Κωνσταντινούπολης. Το 536 κάηκε η μονή αυτή και μεταφέρθη το σκήνωμά του σε μια άλλη μονή την οποία είχε ιδρύσει ο συνασκητής του και ο συνοδοιπόρος του ο Όσιος Βάρας, και
Η μονή αυτή ετέθη υπό την προστασία των τελευταίων παλαιολόγων. Να επιθυμίσουμε ότι οι τελευταίοι παλαιολόγοι τελικά είχαν συγγένεια και με τους νοταράδες που ήρθαν εκ των υστέρων στην Κορινθία. Η δε συγγένεια ήταν ότι η αδερφή του Μανουήλ, του δευτέρου του παλαιολόγου, του προπροτελευταίου αυτοκράτορας του Βυζαντίου και συζύγου της Ελένης Παλαιολογίνας Δραγάση, είχε παντρευτεί ένα νοταρά. Ο Νικόλαος Νοταράς είναι γνωστά αυτά όσοι ασχολούνται με την τοπική ιστορία της Κορίνθου, τον Αγγελή Νοταρά, τον Λουκά Νοταρά και τον Ιωάννη Νοταρά, και ο Αγγελής Νοταράς, ο μεν Λουκάς Νοταράς είναι ο εθνομάρτης ο οποίος θυσιάστηκε κατά τις ημέρες της αλώσης της Κωνσταντινούπολης. Ο δε Αγγελής Νοταράς, ερχόμενος στην Πελοπόννησο, πήγε στον συγγενή του Θωμά Παλαιολόγο, ο οποίος του δώρισε έκταση στα Τρίκαλα Κορινθίας και εκεί εγκατασταθήκανε οι νοταράδες. Ο Αγγελής Νοταράς εν συνεχεία πήγε στην Κωνσταντινούπολη, όπως αποδεικνύουν οι έρευνες, και αυτό γίνεται μέχρι στιγμής αποδεκτό, με Ρώσους μοναχούς οι οποίοι είχαν καταλάβει το μοναστήρι, ειρηνικά βέβαια, της Πέτρας στην Κωνσταντινούπολη. Πήρε μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, βέβαια αυτά, λίγα χρόνια μετά την άλωση, πήρε το σκήνωμα του Οσίου Παταπίου και το φέρανε στην Κόρινθο, δηλαδή στα Γεράνια, στο ομώνυμο σπήλαιο των Γερανίων. Εκεί θα υπήρξε η μοναστική αυτή αδερφότητα ορισμένα χρόνια, από Ρώσους μοναχούς δεν ξέρουμε, και εν συνεχεία όταν ο τελευταίος μοναχός πέθανε, εντύχησε το σκήνωμα αυτό του Οσίου Παταπίου μέσα στο σπήλαιο, δεν εφαίνεται, και το 1904, δηλαδή πρέπει να έμεινε από το 15ο αιώνα μέχρι το 1904, περίπου 3-4 αιώνες εντυχισμένο, και το 1904 ένας παπάς από το Λουτράκι, ο παπάς Σουσάνης, τυχαία ανακάλυψε αυτό το σκήνωμα ευωδιάζων, και γνωρίζουμε ότι πρόκειται περί ενός μεγάλου Αγίου, του Οσίου Παταπίου. Στο τέμπλο του Ναηδρίου, δηλαδή του σπηλαίου των Γερανίων, του αποκαλωμένου και σπηλαίου του Οσίου Παταπίου, εκεί δηλαδή που είναι η σημερινή μονή του Οσίου Παταπίου, εικονίζονται διάφοροι Άγιοι. Πρώτον είναι η Οσία Υπομονή. Μέχρι πρότινος, μέχρι μερικές δεκαετίες, ήταν άγνωστη ποια είναι η Οσία Υπομονή. Τελικά, από την έρευνα, την οποία έχουν κάνει διάφοροι, και κυρίως ο κύριος Κουκουλάς, ο οποίος έχει ασχοληθεί με το θέμα αυτό, απεδείχθη ότι η Οσία Υπομονή είναι ακριβώς αυτή η αυτοκράτορα του Βυζαντίου, η Ελένη Παλαιολογίνα Δραγάση, Ελαίο Θεού, αυτός ήταν ο επίσημος τίτλος της, αυτοκράτηρα των Ρωμαίων, και η οποία υπήρξε αυτοκράτηρα επί 37 ολόκληρα έτη, και στα τελευταία χρόνια της, πέθανε λίγα χρόνια μπροστά από την άλωση, γύρω στο 1450, έπαιξε σπουδαίο ρόλο και για την ανακήρυξη του Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου, του τελευταίου αυτοκράτορα, ο οποίος ήταν δεσπότης στο Μιστρά, την ανακήρυξή του ως αυτοκράτορος του Βυζαντίου. Είναι ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, ο γνωστός, ο οποίος έπεσε στα τείχη της Κωνσταντινούπολης, για τον οποίο υπάρχουν οι θρύλοι και για τον οποίο πολλά έχουν γραφτεί, ο οποίος αποκαλείται και μαρμαρωμένος βασιλιάς. Άρα δηλαδή η Οσία Υπομονή, όποιος έχει πάει στο σπήλαιο του Οσίου Παταπίου και βλέπει την Οσία Υπομονή, είναι αυτή η αυτοκράτορα του Βυζαντίου. Και αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε, διότι είναι μια τιμή για την Κορινθία. Η ίδια είχε διαφερθεί, είχε υπό την προστασία της τη μονή της Πέτρας στην Κωνσταντινούπολη, θα τα δούμε αυτά στη συζήτηση που θα ακολουθήσει, όπου εκεί εφυλάσσεται το σκήνωμα του Οσίου Παταπίου. Ο δε Λουκάς Νοταράς, ο εθνομάρτης, ο οποίος έδωσε τη ζωή του και αυτός κατά την πολιορκία της Κωνσταντινούπολης, τις τελευταίες ημέρες της Κωνσταντινούπολης δηλαδή, εφύλασε την πύλη του Ρωμανού κοντά στο ναό των Βλαχερνών, όπου εκεί κοντά ήταν και η μονή της Πέτρας και ήταν θησαυρισμένο το σκήνωμα του Οσίου Παταπίου. Αυτά εν περιλήψει
για να μπορέσουμε να καταλάβουμε την επόμενη συζήτηση η οποία θα ακολουθήσει. Βέβαια, όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία σας αναφέρω, αναφέρεται σε διαφόρους συγγραφείς, κυρίως στον Ανδρέα Κρήτης και στο Σημειών το μεταφραστή, οι οποίοι έχουν γράψει συναξάρια, αλλά δεν υπήρχαν πολλά ιστορικά στοιχεία, αλλά κυρίως ο Ιωάννης Μαυρόπους, ένας λόγιος της εποχής, ο οποίος συγκαταλέγεται περίπου στο ύψος των 3 ιεραρχών, ο μετέπειτα Μητροπολίτης Ευχαητών, έγραψε το βίο του Οσίου Βάρα, του Συνοδοιπόρου και Συναστητού του Οσίου Παταπίου, και διότι αυτός ήταν ηγούμενος στην Κωνσταντινούπολη της Μονής του Οσίου, που είχε ιδρύσει ο Οσίος Βάρας, όπου φυλάσσεται το σκήνομα του Οσίου Παταπίου όταν το 536 μετέφερε εκεί, επειδή η Μονή των Αιγυπτίων έπιασε φωτιά, με αποτέλεσμα αυτό, δηλαδή από το σύγγραμμα αυτό, τον έπαινο που είχε γράψει ο Ιωάννης ο Μαυρόπους για τον Βάρα, εκεί φαίνεται εν μέρη και η βιογραφία του Οσίου Παταπίου, και από εκεί αντλούμε πάρα πολλά στοιχεία. Επίσης ο Παπαδόπουλος ο Κεραυμεύς, ο Γενάδιος και διάφορες άλλες πηγές από βυζαντινούς συγγραφείς υπάρχουν που συνθέτουν με αυτόν τον τρόπο τη συζήτηση την οποία εμείς θα ακούσουμε τώρα σε λίγο. Να πούμε βέβαια ότι η Αγία Υπομονή, δηλαδή η αυτοκράτορα του Βυζαντίου, ήταν μια πολύ μεγάλη προσωπικότητα, ότι ο ιός της, ο πρώτο τελευταίος αυτοκράτορα του Βυζαντίου, ο Ιωάννης ο 8ος, είναι αυτός ο οποίος πήγε στη Φεράρα της Ιταλίας και στη Φλωρεντία και έλαβε μέρος στη ψευτοσύνοδο της Φεράρας και υπέγραψε αυτός την υποταγή της Ορθοδοξίας στον Παπισμό. Εκεί αντέδρασε βέβαια ο Ζωνωστόν, για όσους ασχολούνται με αυτά, ο Μάρκος ο Ευγενικός, ο Εφέσου, με τον Ιωάννη, τον αδελφό του, τον Ιεροδιάκονο, που εκπροσωπούσαν και το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας, και δεν έγινε έτσι η ένωση. Η δε Ελένη Παλαιολογίνα, δηλαδή η Οσία Υπομονή, ήταν βέβαια εναντίον της νόσεως των εκκλησιών και υπέρ της επικρατήσεως της Ορθοδοξίας. Ήταν τραγικές στιγμές τότε όταν κυβερνούσε, διότι είχαμε την πρώτη άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1204 από τους Σταυροφόρους, και εν συνεχεία ό,τι διαδραματίζεται περίπου γύρω στο 1453. Μερικά χρόνια πρώτου 1453 και μερικά χρόνια μετά το 1453. Αυτή είναι η πρώτη χρονική περίοδος. Βέβαια η τραγική περίοδος, στην οποία έζησε βέβαια και η Ελένη Παλαιολογίνα, η Οσία Υπομονή, διότι στο τέλος της ζωής τους πήγε σε μοναστήρι και έγινε μοναχή, και η Εκκλησία μας την εγνωρίζει στην Οσία, και κατά αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να καταλάβουμε τι σημασία έχει το σπήλο του Γερανίων για την περιοχή μας, για την ιστορία της περιοχής μας. Δεν το έχουμε εκτιμήσει δεόντως, και πολύ περισσότερο ότι υπάρχει επίσης μεγάλος τομέας προς έρευνα, διότι πολλά θέματα πρέπει να απαντηθούν ακόμη στο σημείο αυτό. Άρα προσπάθησα να δώσω έτσι επιγραμματικά μία ροή των γεγονότων, και τώρα θα παρακολουθήσουμε αυτό τη βιντεοσκοπημένη συζήτηση. Είναι περίπου διάρκειας 1 ώρας, οπότε έχει λεπτομέρειες και πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία για αυτό το πρόλογο, για αυτή την εισήγηση που και εγώ επιγραμματικά έκανα. Παρακαλώ να παρακολουθήσουμε την συζήτηση. Κάποια πράγματα τα οποία είχαν υποστηριχθεί παντρευόντουσαν πολύ με το μύθο. Και είπα, δεν μπορεί να είναι έτσι. Από εκεί και πέρα βέβαια, στην πορεία της συζήτησης θα πούμε, έκανα μια κάποια κοπιαστική έρευνα. Θα πρέπει να σας πω εκ προημίου ότι μια πληροφορία η οποία ήταν το κλειδί της υπόθεσης, όπου δεν μπορούσα να παντρέψω κάποια πράγματα χωρίς αυτό το στοιχείο, αυτό τον κρίκο, τον συνεκτικό, ο οποίος θα μου έλυνε σε όλο το πλάτος την αστυνομική έρευνα, σε εισαγωγικά. Λοιπόν,
Για αυτή την υπόθεση πάλευα, θα σας φανεί αδιανόητο, αλλά είναι έτσι και είμαι ειλικρινής, πάνω από 3 χρόνια. Και είναι το κλειδί, αν επιτρέπετε. Πάνω, θα το πούμε, πάνω από 3 χρόνια. Και ας πω το φανταστικότερο, εκεί που πλέον είχα απελπιστεί, δεν υπάρχει, δεν μπορώ να το βρω, ίσως αργότερα να ξανασχοληθώ πάλι να το ξαναδώ, παίρνοντας ένα βιβλίο, θα σου πω ποιο είναι μετά, και βλέποντας απάνω ένα τίτλο, άλλο αυτό δεν με ενδιαφέρει, πήγαινε να κλείσω τη σελίδα, στην υποσημείωση από κάτω βλέπω τη λέξη Πατάπιος. Κάτι σημαίνει εδώ. Αρχίζω λοιπόν να διαβάζω. Εκεί μόλις το διάβασα, έκανα το σταυρό μου. Είπα δόξα τω Θεώ Παναγία μου. Βρέθηκε το κλειδί. Το οποίο είναι το κλειδί, αυτό θα το πούμε μετά στη συνέχεια. Να αφήσουμε, να κάνουμε και λίγο suspense, έτσι να υπάρχει στη συζήτηση. Θέλω να σας πω ότι πέρα από το προσωπικό βίωμα το οποίο υπήρχε, πέρα από τον βαθύτερο σεβασμό τον οποίο τρέφουμε όλοι για τον Όσιο Πατάπιο, ας μην γελιόμαστε. Όλοι τον σεβόμαστε. Άλλος με τον τρόπο του, έτσι, άλλος του βαθμού που νομίζω ότι είναι αυτός. Ξεκινώντας από αυτά λοιπόν τα στοιχεία, μετά μπήκε στην υπόθεση αυτό που είπαμε προηγουμένως, αυτή η έρευνα η οποία απέδειξε αυτά για τα οποία θα μιλήσουμε. Αυτό έτσι είναι το θέμα, ελάχιστες κουβέντες. Και πάλι επαναλαμβάνω, σας ευχαριστώ γιατί μου δίνει την ευκαιρία να συζητήσουμε σε αυτό το θέμα. Κύριε Κουπουλά, επειδή πλέον η συζήτηση πήρε ανθρώπινο χαρακτήρα και εσείς ανοίξατε την καρδιά σας, απορρίπτοντας τον εγωισμό, θα κάνω κι εγώ το ίδιο. Δηλαδή, θα πρέπει να κάνω κι εγώ εδώ μία ομολογία πίστεως, πώς ευλαβούμε τον Όσιο Πατάπιο. Φυσικά δεν θα αναφέρω λεπτομέρειες, αλλά μια τέτοια πνευματική εμπειρία είχα και εγώ όταν άρχισα να ασχολούμαι με τον Όσιο Πατάπιο. Φυσικά όχι στη κλίμακα που ασχοληθήκατε εσείς. Ήταν περίπου προδεκαετίας, όταν είχα αποφασίσει με την οικογένειά μου, δηλαδή με τις 2 κόρες μου που ήταν μικρές τότε και τη σύζυγό μου, να παρακολουθούμε όλες τις ακολουθίες τη Μεγάλη Εβδομάδα στο Όσιο Πατάπιο. Και ήταν Μεγάλη Πέμπτη, θυμάμαι, που ανεβαίναμε τις σκάλες, όταν εκεί, χωρίς εγώ να έχω κάποια ιδιαίτερη σχέση με τη θρησκεία, ήμουνα άνθρωπος περισσότερο της λογικής και έχω τεχνική εκπαίδευση περισσότερο και όχι θεολογική. Εκεί έζησα όντως για αυτούς που δεν πιστεύουν να πω υπερφυσική εμπειρία, για αυτούς που πιστεύουν να πω ένα θαύμα, το οποίο με βοήθησε σε μια ψυχική μετουσίωση. Δηλαδή, από αυτή τη στιγμή επήλθε σε μένα μια εσωτερική αλλαγή. Δεν τρέπομαι εγώ να το πω, δεν το λέω ούτε για προβολή, το εκφράζω και εγώ ύστερα από 10 χρόνια έτσι. Και το εκφράζω μόνο και μόνο επειδή η συζήτησή μας πήρε ανθρώπινο χαρακτήρα, για να τιμήσουμε με αυτό τον Όσιο και για να δοξάσουμε τον Τριαδικό Θεό, ο οποίος ενεργεί μέσω των Αγίων Του και κάνει τα θαύματα. Αυτό για την ώρα και να μην μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες. Ίσως έτσι. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ας μην τρεπόμαστε τώρα με την ευκαιρία αυτό να το πω και κάτι. Μας έχουν μείνει ελάχιστα πράγματα, κύριε Κουτσούκο, για τα οποία πρέπει να έχουμε όχι το θάρρος, γιατί εγώ δεν μπορώ να πω ότι είμαι θαραλέος, αλλά αξίζει τον κόπο να τα κρατήσουμε. Εντάξει. Ας μην τρεπόμαστε λοιπόν να λέμε ότι είμαστε χριστιανοί στο κάτω-κάτω της γραφής. Πολύ σωστά. Εντάξει. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι γιατί να ντραπώ, δεν το καταλαβαίνω. Τι κακό έχει κάνει αυτή η θρησκεία. Για ποιο λόγο δηλαδή, να πω ότι ξέρετε, εγώ αν ντρέπομαι να πω ότι είμαι χριστιανός ή ότι κάνω. Βέβαια, όταν λέμε ότι είμαι χριστιανός, μην νομίζετε ότι ζούμε, εγώ τουλάχιστον έτσι. Προσπαθώ. Προσπαθώ. Γιατί δεν θέλω να δώσω τη διασημεία. Είπα όμως κάτι. Γεννήθηκα Έλληνας και χριστιανός Ορθόδοξος. Πιστεύω σε αυτά τα δυο, αγωνίζομαι με τον ελάχιστο τρόπο με τον οποίο αγωνίζομαι για να συντηρηθούν αυτά τα πράγματα. Διότι αν πετάξουμε πατρίδα, αν πετάξουμε οικογένεια, αν πετάξουμε θρησκεία, αν πετάξουμε το ένα, αν πετάξουμε το άλλο, παράδοση, τότε τι μας έμεινε. Τέλος πάντων. Νομίζω ότι ξεφεύγουμε όμως από το θέμα και... Όχι, νομίζω έστω αυτή η κοιλιά που έκανε συζήτηση είναι άκρως ενδιαφέρουσα.
διότι δεν θέλουμε να κάνουμε εδώ μια δημοσιογραφική συζήτηση με δημοσιογραφική ιδιωτολογία. Εξάλλου δεν είναι κανένας από εμάς δημοσιογράφος. Εμείς ήρθαμε εδώ να τιμήσουμε τον Όσιο Πατάπιο. Μιλάμε εντελώς αυθόρμητα, έχουμε ανοίξει την καρδιά μας και όσοι πιστεύουν θα μας καταλάβουν. Όσοι δεν πιστεύουν, ίσως μας καταλάβουν, ίσως δεν μας καταλάβουν. Ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει. Πάντως είναι ευχάριστο το ότι μια τέτοια συζήτηση βγαίνει στον αέρα και θα πω ότι είναι κάπως πρωτότυπη εξαγόρευση, για να πω τη λέξη εξομολόγηση, μεταξύ δύο ανθρώπων, οι οποίοι έχουν ευεργετηθεί με τον ίδιο τρόπο από τον Άγιο για τον οποίο σήμερα μιλάμε. Ας μπούμε λοιπόν τώρα σιγά σιγά χρονολογικά να ερευνήσουμε το βίο και την ιστορία του Οσίου Παταπίου. Κατά πρώτον, ξέρουμε ότι ο Όσιος Πατάπιος γεννήθηκε στην Αίγυπτο. Τι έχουμε να πούμε έτσι επάνω αυτό, τι έχει προκύψει από την έρευνα, και δική σας έρευνα είναι περισσότερο για ό,τι συνέβη στην Κωνσταντινούπολη και στη μεταφορά. Εγώ από ό,τι ξέρω τουλάχιστον γεννήθηκε στη Θήβα της Αιγύπτου, ασκήτευσε εκεί στην έρημο της Νητρίας. Δεν υπάρχουν φυσικά δεδομένα και στοιχεία πολλά για αυτό το θέμα, αλλά επειδή εκεί συνήθως υπήρχαν μεγάλοι ασκητές όπως ο Μέγας Αντώνιος και διάφοροι άλλοι καθηγητές της ερήμου, εν συνεχεία όμως, επειδή έφτασε ήδη από τότε σε μεγάλα ύψη αγιότητος και επειδή κόσμος συνέρεε και ήταν ταπεινός, εγκατέλειψε την Αίγυπτο και ήθελε να έρθει στην Κωνσταντινούπολη. Υποθέτω θα πέρασε από τους Αγίους Τόπους και καθοδόν συναντήθηκε νομίζω με άλλους συνασκητές και φτάσανε στην Κωνσταντινούπολη. Και αυτό είναι το εντυπωσιακό για το οποίο θα κάνουμε λόγο ειδικότερα. Όμως, επειδή είναι ενδεχόμενο να μου διαφύγει στην πορεία της συζήτησης και θα απαντήσω στα ερωτήματά σας, θεωρώ χρέος μου να ευχαριστήσω για αυτό το έργο που έχει γίνει στον Όσιο Πατάπιο, πέρα από την γυναικεία μοναστική αδελφότητα η οποία κάνει τα πάντα. Δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε τον πατέρα Νεκτάριο Μαρμαρινό, αυτόν τον Άγιο πραγματικά άνθρωπο προς τον οποίο αξίζει κάθε σεβασμός πέρα από οτιδήποτε άλλο, γιατί το θυμάμαι μικρό παιδάκι όταν ήμουν, όταν ερχόταν και του περίμενε το άλογο για να τον ανεβάσει πάνω στον Όσιο Πατάπιο, και όλο αυτό που έχει γίνει αξίζει να το υπογραμμίζει κανείς, οφείλεται στον πατέρα, στον Άγιο Γέροντα Νεκτάριο Μαρμαρινό. Το λέω βγάζοντας έτσι από την ψυχή μου κάτι που είναι απόλυτα ειλικρινές. Τώρα, να έρθουμε στα περί του Οσίου Παταπίου. Κοιτάξτε, ξεκινήσατε πάρα πολύ σωστά με την έννοια ότι προσδιορίσατε 2-3 πράγματα μόνο. Όντως, οι πληροφορίες που υπήρχαν ήταν ελάχιστες. Γεννήθηκε στις Θήβες της Αιγύπτου, ασκήτεψε στην έρημο, πήγε στις Βλαχέρνες και από εκεί τίποτα. Όσοι ασχολήθηκαν με τον Όσιο Πατάπιο δεν είχαν παρά αυτές τις πληροφορίες. Δέστε όμως τη μεγάλη τώρα διαφορά. Εάν επρόκειτο να μιλήσουμε περί του πραγματικού Οσίου Παταπίου, ας μου επιτραπεί η έκφραση, είχαμε αυτές τις πληροφορίες. Εάν όμως επρόκειτο να μιλήσουμε για το σκήνομα του Οσίου Παταπίου στα Γεράνια, εκεί τα πράγματα άλλαζαν τελείως. Το πρώτο ερώτημα ήταν, είναι όντως το σκήνομα του γνησίου, ας το πω έτσι, Οσίου Παταπίου? Ένα. Δεύτερο, και εάν ήταν όντως το σκήνομα του Οσίου Παταπίου, για ποιο λόγο βρέθηκε εδώ? Εάν διαβάσετε την ηθική θρησκευτική εγκυκλοπαίδεια, εκεί γίνεται αναφορά στον Όσιο Πατάπιο και λέει ότι ναι, ήρθε εδώ το σκήνομα, αλλά με τρόπο άγνωστο. Τώρα, προσθέσετε σε αυτά όλα που είπα μέχρι τώρα, τα ελάχιστα, και αυτό που σας είπα προηγουμένως, κάποια πράγματα τα οποία εφέροντος παράδοση εδώ, αλλά μεν υπέκρυπταν αλήθειες όπως αποδείχθηκε, χωρίς όμως το συστατικό στοιχείο της απόδειξης, ότι κάτι ελέγχθη, κάτι ακούστηκε, αλλά δεν είναι το μύθο. Θα σας πω πολύ χαρακτηριστικά το εξής. Εφέρονται ότι αυτό έχει καταγραφεί στους κατοίκους
όχι τους Λουτρακίου και της περιοχής της δικής μας, από άλλους. Λέει, είναι το σκήνωμα του Οσίου Παταπίου. Και ξέρετε, ο Όσιος Πατάπιος έριχνε την κάπα του από το Λουτράκι και ανέβαινε πάνω και πήγαινε στην Κόρινθο απέναντι ή το αντίστροφο, μεταφέροντας πέτρες για να φτιάξει το σκυταριό του. Ένα δεύτερο. Ότι... Ευσεβείς μυθολογίες. Ναι. Τα βαθλώματα που είναι κάτω στο ασκηταριό μπροστά στο σχήμα του Οσίου Παταπίου ήταν, λέει, από τις γονικλησίες τις οποίες έκανε ο Όσιος απέναντι σε ένα σκήνομα. Και όταν ρώτησε, λέω, μέσα σε ποιο σκήνομα, αλλά πρέπει να υπήρχαν 2 σκηνώματα μέσα, όχι 1. Έτσι δεν είναι λογικό? Δεν μπορούσαν να απαντήσουν. Είχαν μπερδευτεί πάρα πολύ τα πράγματα. Μπερδεύτηκαν ακόμη περισσότερο όταν κάποιοι ερευνητές, δεν τους κακόλογο τους ανθρώπους για όνομα της Παναγίας, απλά λέω ότι ίσως να μην υπήρχε και ο χρόνος ανάλογος να ερευνήσουν τα πράγματα περισσότερο. Μετέφεραν αοριστείες. Δεν είχε γίνει, πώς να σας πω, μια έρευνα επισταμένη, χωρίς να σημαίνει ότι αυτό έκανα εγώ. Έτσι, σε άλλη ερευνά σας συνεχίζεται. Έτσι, οπωσδήποτε συνεχίζεται, θα σας πω μετά. Δεν υπήρχε μια επισταμένη έρευνα, η οποία θα επιχειρούσε να δώσει κάποιες απαντήσεις σε κάποια προβλήματα. Όπως αυτό ακριβώς έκανα και εγώ. Σε κάποια προβλήματα. Δεν έχω λύσει όλα τα θέματα του Οσίου Παταπίου. Βασικά ναι. Έτσι το πιστεύω και έχει γίνει αποδεκτό. Το άσχημο με τους προηγούμενους, ξέρετε ποιο ήταν? Ότι αυτά τα οποία εφέροντο τα έγραφαν. Ναι. Και η μία παρεξήγηση οδηγούσε σε κάποια άλλη. Θυμάμαι, κύριε Κοκκουλά, και εγώ παλιά είχα διαβάσει μια βιογραφία που έλεγε κάποιος πλοίαρχος Κορίνθιος, ναι, που πήγαινε για την Κωνσταντινούπολη, πέρασε από την Κόρινθο για να δει την οικογένειά του. Ασφαλώς θα αναφέρεστε, ασφαλώς θα αναφέρεστε, καταλαβαίνω ότι υπονοείτε. Πολύ παλιά. Ναι, στο Μαριωρί. Δεν τον θυμάμαι. Ναι. Και μου είχε κάνει εντύπωση. Λέω, αν είναι έτσι οι βιογραφίες των Αγίων, τότε πού είναι η πίστη μας? Θα σας πω και κάτι περισσότερο. Ναι. Και εδώ είναι το οδυνηρό. Αυτός ο κύριος, ο οποίος τελικά αποδείχτηκε ποιος ήταν, γιατί ερεύνησε την πρώτη προσώπη. Ξέρετε τι περιέλαμβανε μέσα? Θα φρίξετε μας το πω. Μεταξύ των άλλων απιθάνων που έγραφε κλπ. Ότι ο Όσιος Πατάπιος ασκήτευε μαζί με την Αγία Υπομονή στο ασκηταριό. Με συγχωρείτε, είναι καταγραμμένο. Και θα σας πω και κάτι πολύ σπουδαιότερο ακόμη, ότι μου είχε γίνει και υπόδειξη από κάποιους, ας μην μπούμε τώρα σε λεπτομέρειες, να διαβάσω το σύγγραμμα του κυρίου Μαριωρί, έτσι, για να πάρω τις πληροφορίες. Δεν τους άρεσαν οι πληροφορίες δικές μου. Με συγχωρείτε, εγώ το διάβασα. Και αν συμφωνείτε με το πρώτο, να προχωρήσουμε στα επόμενα. Από ό,τι ξέρω όμως, σε ένα διάστημα υπήρχε το βιβλίο αυτό στη Μονή, αλλά μετά όταν καταλάβανε το αποσύρανε και το απαγορεύσανε και να άλλα, το. Ναι. Και όπως μετά εισήχθη κάποιο άλλο, το οποίο αφού κατεσπάραξε όλα τα δικά μου εδώ πέρα και αναφέροντας μόνο το όνομά μου στη βιβλιογραφία, 8ο μεταξύ των 10. Το οποίο είναι πρόσφατο αυτό. Το οποίο είναι πρόσφατο αυτό. Χάρισμα του κυρίου, δεν με ενδιαφέρει. Αυτό σας πω ότι γίνεται. Αυτό είπατε προηγουμένως. Η ακαδημαϊκή θεολογία άλλο πράγμα και η θεολογική εμπειρία άλλο πράγμα. Του χαρίζω τον τίτλο του πνευματικού κλέπτου. Τίποτε άλλο. Ας είναι καλά ο άνθρωπος και τελειώσει. Δεν κάθομαι να σας πω. Αυτές λοιπόν ήταν οι ελάχιστες πληροφορίες και τα προβλήματα τα οποία αντιμετώπιζε κανείς. Ξεκίνησα από κάτι πολύ απλό. Είπα, παλαιός ή νέος. Το νέος ήταν εύκολο να αποδειχθεί. Η Αποστολική Εκκλησία της Κορίνθου. Και μια εορτατή εκκλησία. Έτσι, μια από τις αρχαιότερες εκκλησίες. Ναι. Για να ψάξουμε λοιπόν. Τι υπάρχει εδώ? 0. Άρα δεν ξεκινάμε από την παραδοχή ή σαν ερώτημα προηγούμενα, αλλά από την παραδοχή μετά την έρευνα αυτή, ότι επρόκειτο περί του Οσίου Παταπίου ενός νέου ασκητή. Έπρεπε λοιπόν να μπούμε τώρα στις αποδείξεις αν πράγματι είναι το σκήνομα του Οσίου Παταπίου, του γνωστού Τυφών κλπ. Εκεί λοιπόν ήταν η έρευνα. Κλείνοντας αυτό το μικρό κεφάλαιο, πρέπει να σας πω ότι το σκήνομα βρέθηκε στα 1904 από τον Παπα Κώστα του Σουσάνη, τον Λουτρακιώτη παπά,
ο οποίος πήγαινε πολλές φορές επάνω στο μοναστήρι, κάνοντας κάποια λειτουργία από κάποιους πιστούς οι οποίοι ήθελαν να κάνουν εκεί. Χωρίς να γνωρίζει κανείς βέβαια ότι υπήρχε το σκήνομα ελκυσμένο. Ο Παπάς Σουσάνης, ένας θηριώδης τύπος, τεράστιος. Το σκήνομα το ασκητάριο ήταν πολύ χαμηλό. Δεν τον έπαιρνε λοιπόν να λειτουργεί με άνεση. Φώναξε κάποιον από την παραχώρα του Βασιλού του Παπά, του λέει: σκάψε λίγο. Σκάβοντας λοιπόν, πέφτει ο τείχος και αποκαλύπτεται το Άγιο Σκήνομα. Τώρα βέβαια εδώ ας με επιτραπεί, παρά τη σοβαρότητα της συζήτησης, και το αστείο. Όταν έλεγα προηγουμένως ότι όσος Πατάπιος πήγαινε στην Κόρινθο πάνω στο Ράσο και λοιπά, οτιδήποτε άλλο, πώς δεν είπαν ότι και ο ήλιος έκτισε τον τοίχο? Ξέρετε, όχι, είναι σημαντικό αυτό που σας λέω. Χαίρομαι ότι επισημαίνετε την αντικειμενικότητα και την αλήθεια. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα αυτά. Δεν μπορεί να ξεπεράσει κανείς έτσι εύκολα. Συμφωνώ. Βρέθηκε το σκήνομα. Αμέσως το πήρε ο Παπακώστας Σουσάνης το σκήνομα, το έφερε στο σπίτι του στο Λουτράκι. Ειδοποίησε τότε τον Δαμασκηνό, ο οποίος έκανε και την πρώτη λειψανοθήκη του ΟΣΥ. Μεταφέρθηκε στη συνέχεια επάνω. Προφυλάχθηκε βέβαια το σκήνομα, διότι ξέρετε, η παλιά συνήθεια των χριστιανών πήγαιναν και έπαιρναν κομμάτια. Παίρνουν για φυλαχτό σάρκος του Ασίου. Ναι. Λοιπόν, και πράγματι αξίζει να στέκεται κανείς με σεβασμό απόλυτο στον Παπά Σουσάνη, διότι ήταν ο μόνος ο οποίος διαφύλαξε το σκήνομα του Ισοπεταπείου. Αν δεν ήταν αυτός, πήγε τίποτα. Κλείνοντας λοιπόν αυτό, μπαίνουμε τώρα στα ουσιαστικά. Τα ερωτήματα λοιπόν ήταν σαφή. Ας πάμε λοιπόν τώρα στον γνήσιο, ας το πω έτσι, και πάλι να μου συγχωρηθεί η έκφραση, για να κάνω τη διάκριση των ανατολικών. Αφού αποκλείσαμε λοιπόν ότι πρόκειται περί νέου ασκητή, όχι μόνο με αυτή την έρευνα η οποία έγινε εδώ, έτσι, αν είναι νέος ή όχι, είχα και άλλες έρευνες που είχα κάνει, με είχαν βεβαιώσει, εν πάση περιπτώσει, ότι δεν πρόκειται περί νέου ασκητού, αλλά ότι πρόκειται περί του παλαιού, του μοναδικού οσίου Πεταπείου. Οι πηγές. Σημειώνω ο μεταφραστής, Ανδρέας Κρήτης. Ακολουθούσαν την πρακτική όλων των συναξαριστών. Δηλαδή, πολύ ελάχιστα λόγια για το βίο των Αγίων και περισσότερο θαύματα. Δεν έβγαινε τίποτα. Υπήρχαν μόνο κάποιες διαφορές μεταξύ τους σε ό,τι αφορά το σκήνομα. Ομιλούσαν περί της μονής του Αιγυπτιού ένας, ο άλλος περί της μονής του Ιωάννου, του Βαπτιστού. Εκεί υπήρχε μία σύγχυση. Και εκεί ήταν και ένα πολύ σπουδαίο πρόβλημα, διότι έλεγε κανείς, καλά, πού ήταν τελικά το σκήνομα του Ισοπεδεπίου, στη μονή των Αιγυπτιών ή στη μονή του Ιωάννου. Όταν λοιπόν. Εννοούμε στην Κωνσταντινούπολη για να καταλάβουν και. Ναι. Όταν λοιπόν δεν υπήρχε καμία πληροφορία, έλεγε τώρα κανείς επιγραμματικά. Ο Όσιος Πατάπιος γεννήθηκε στις Δίβες Αιγύπτου, πήγε στην έρημο, πήγε συνεχεία στην Κωνσταντινούπολη, έτσι, αγίασε και πλέον τούτου τίποτα περισσότερο. Και τα θάματα της συντροπικίας και του καρκίνου που είχε κάνει, που αναφερόντουσαν. Ναι, καλά, αυτά αναφέρονταν τότε. Γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι οι συναξαριστές και οι δύο έκαναν αυτό το πράγμα, δηλαδή ελάχιστα πράγματα γύρω από την ζωή των Αγίων και πάρα πολλά θαύματα. Εξυπηρετούσαν μια σκοπιμότητα και καλώς έκαναν που τα έκαναν έτσι. Τα ερωτήματα τα πρόσθετα τα οποία δημιουργούνται ήταν με βάση την εικονογραφία, την αγιογραφία στο σκυταριό. Βλέπαμε καινούριους Αγίους. Η Ιωσία Υπομονή, και μάλιστα είναι και ανορθόγραφα γραμμένη. Ο Άγιος Υπάτιος. Ο Άγιος Νίκον ο Νέος. Δέστε τώρα κάτι, τι συνόδευαν αυτά. Ναι, μεν ο Άγιος Νίκον ο Νέος, Όσιος Πατάπιος, ο εν το ξηρό όρια σκίσας. Έρχονταν οι προηγούμενοι και τι λέγανε. Ο εν το ξηρό όρια σκίσας. Μάλιστα. Είναι νέος διότι τα γεράνια ήταν ξηρό όρος. Και τους απήντησα πάρα πολύ απλά, λέω με συγχωρείτε. Αλλά τα γεράνια, αν εφημίζονται για κάτι, ήταν διότι είχαν πυκνότατη βλάστηση, είχαν πάρα πολλά νερά. Αν διαβάζατε αυτά δεν τα λέγατε. Θέλω να σας πω πόσα προβλήματα αντιμετώπιζα στην Ελλάδα. Ποιος ήταν λοιπόν
ο Άγιος Υπάτιος. Ποια ήταν η οσία υπομονή? Η πληροφορία περί οσίας υπομονής ήταν η εξής. Ότι ήταν, λέει, η γυναίκα του Ιωάννου του Παλαιολόγου του 8ου, η οποία εκάρει μοναχή με το όνομα υπομονή. Μάλιστα. Εάν περιοριζόταν κανείς σε αυτό το στοιχείο μόνο, πράγματι οδηγείται σε λαβύρινθο πλέον ιστορικό και βεβαίως σε καμία περίπτωση σε μια απόδειξη. Εστράφη η έρευνά μου αμέσως να δω ποια ήταν η οσία υπομονή. Αποδείχτηκε ότι δεν ήταν η οσία υπομονή η αυτοκράτηρα του Ιωάννου του 8ου του Παλαιολόγου, αλλά ποιου? Του Μανουήλ, του Β' Παλαιολόγου. Του πατέρα του δηλαδή, του Ιωάννου. Από εκεί άρχισε να ξετυλίγεται ο μύτος. Παρέθεσα ελάχιστους κώδικες με βάση αυτούς αποδεικνύεται, με τους οποίους αποδεικνύεται ότι πράγματι η Ελένη Παλαιολογίνα, η οποία εκάρει ως μοναχή, ήταν αυτή που σας είπα. Δεν έχει καμία σχέση με τον Παλαιολόγο τον 8ο, τον Ιωάννη. Άγιος Υπάτιος. Ποιος είναι? Υπήρχε μια πληροφορία. Θα έρθουμε και σε αυτό. Διότι αποδείχθηκε ότι δεν ήταν έτσι τα πράγματα όπως τα εμφάνιζαν, αλλά εκεί που οδηγήθηκε. Ο Όσιος Νίκων, ο νέος, άγνωστος. Να λοιπόν όλη η σειρά αυτών των προβλημάτων. Δεν είχε αναφερθεί η προγενέστερη καθόλου? Όχι. Στον Άγιο Υπάτιο? Όχι. Στον Όσιο Νίκονα? Είχαν αναφερθεί. Ναι. Αλλά είχαν αναφερθεί ότι υπήρχε ένας Άγιος, λέει, Όσιος Υπάτιος, ο ομολογητής και λοιπά, οι ιεράρχες. Εκεί σταματούσαν. Αναπόδεκτα και μη τεκμηριωμένα. Εκεί σταματούσαν. Για μένα το κλειδί, θέλετε από διαίσθηση, θέλετε από οτιδήποτε άλλο, αφού είχα απορρίψει ότι τα γεράνια ήταν ξηρόν όρος και επομένως απορριπτόταν και ένας λόγος ήταν αυτός που είπα προηγουμένως, ότι δεν επρόκειται περί νέου οσίου αλλά περί του παλαιού, ήταν και τα γεράνια δεν υπήρξαν ποτέ ξηρόν όρος. Το κλειδί για μένα, είτε από διαίσθηση, σας επαναλαμβάνω, είτε από οτιδήποτε άλλο, ήταν η οσία υπομονή. Όταν βρήκα λοιπόν ότι δεν ήταν αυτή για την οποία έκανα λόγο, αλλά η άλλη για την οποία σας έκανα εγώ, τότε λέω, αρχίζουμε και ξετυλίγουμε σιγά σιγά τα πράγματα. Ερώτημα τώρα. Η οσία υπομονή, ποια σχέση μπορεί να είχε με τον Όσιο Πατάπιο? Ένα σπουδαίο ζήτημα. Θα σας πω πως αποδείχτηκε η σχέση. Είπαμε θα κάνουμε λίγο suspense. Ναι. Μάλλον θα περιέχει λίγο suspense. Ή θα το κάνω. Έψαχνα να βρω ό,τι αφορά τον Όσιο Πατάπιο. Είχα λύσει το πρόβλημα της ταυτότητας της οσίας υπομονής. Το βιβλίο μου αναφέρω, σας παραλαμβάνω, 15 κώδικες είναι οι ελάχιστοι. Υπάρχουν κι άλλοι, στους οποίους δεν σας αναφέρω για άλλους λόγους. Όπου μου έκανα λόγο για την οσία υπομονή. Φεύγοντας από εκεί, έπρεπε να αποδείξω τη σχέση οσίας υπομονής και οσίου Παταπίου. Στην Κωνσταντινούπολη. Έτσι, εκεί. Ήταν αδύνατο. Και γι' αυτό είπα προηγουμένως στην αρχή, πάλεψα 3,5 ολόκληρα χρόνια για να βρω τι σχέση υπήρχε. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ το θέμα της ζωής του Οσίου Παταπίου και της δράσης του, όσο με ενδιαφέρει να αποδείξω τι σχέση είχε η οσία υπομονή με το σκήνωμα του Οσίου Παταπίου στη Θεσσαλονίκη, στη Κωνσταντινούπολη. Έτσι. Εκεί ήταν το θέμα. Δεν έβρισκα τίποτα απολύτως. Οπότε φτάνουμε σε εκείνη τη στιγμή την ευλογημένη πραγματικά, όπως σας λέω, βλέπω τη λέξη Πατάπιος από κάτω. Λέω, εδώ είμαστε. Και τι γίνεται? Μέσα σε βίο άλλου Αγίου, του Οσίου Βάρα, έτσι, βρήκα πλέον τις πληροφορίες που αφορούσαν τον Όσιο Πατάπιο. Φανταστικό θα μου πείτε. Κι όμως έτσι είναι. Έχω εδώ
κείμενο του Αγίου. Δεν είχε καμία σχέση με τον Όσιο Πατάπιο. Έχει σημασία όμως ποιος έγραψε αυτά όλα. Το είχε γράψει ο Ιωάννης ο Μοναχός. Ο Ιωάννης, το εγκόμιο του Ιωάννη ο Μαυρόπους. Ο μετέπειτα Μητροπολίτης. Και αυτό ήταν το κλειδί πλέον. Έτσι. Ο μετέπειτα Μητροπολίτης Ευχαΐτων, ο οποίος συναριθμείται μετά των τριών φωστήρων της Εκκλησίας, Βασίλειο, Χρυσόστομο και Γρηγόριο. Διασημότατος κατά τον 11ο αιώνα. Αυτός ήταν ηγούμενος της Μονής που είχε ιδρύσει Βάρας. ο Όσιος Βάρας. Όπου είχε μεταφερθεί και το σκήνομα του Οσίου. Ναι, θα το έρθουμε σε αυτό. Εκεί λοιπόν τι λέει. Αναφέρεται στο ξεκίνημα και των τριών, γιατί υπήρχε κι άλλος συναθλητής εκτός του Παταπίου, ο Όσιος Βάρας και ο Ραβουλάς, ο οποίος μάλιστα φέρεται και ως άγνωστος στις εκκλησιαστικές πηγές, Άγιος. Εκεί λοιπόν, θέλοντας να φτιάξει το εγκόμιο ο Ιωάννης ο Μαυρόπους, μίλησε για τον Όσιο Πατάπιο. Στο εγκόμιο του Βάρα μίλησε για τον Όσιο Πατάπιο. Μπράβο. Εκεί λοιπόν δίνει όλες τις πληροφορίες. Επιβεβαιώνει λοιπόν ότι ο Όσιος Πατάπιος μαζί με τους άλλους δύο πήγαν στην Κωνσταντινούπολη, στις Ταχέρνες. Εκεί εγκαταστάθησαν επί τόπου Αγρίου και Ερήμου και λοιπά, όπως τα λένε αυτοί. Και εκεί ασκήτεψαν και έκαναν τα θαύματά τους και εκεί. Δέστε τώρα ότι αρχίζει να απλώνεται κάπως η ζωή του Οσίου Παταπίου στην Κωνσταντινούπολη. Αλλά αυτό δεν αρκούσε. Έπρεπε να βρούμε και άλλα στοιχεία. Τι σχέση υπήρχε τώρα έτσι με την Οσία Υπομονή. Εκεί ήταν το κλειδί. Όπου μεταξύ των άλλων πολλών που ήρθαν στην επιφάνεια βρίσκουμε το μοναστήρι αυτό, όπου λέγεται, απεκαλείται τότε, της Πέτρας, έτσι, της Πέτρας, να είναι υπό την προστασία της Αυγούστας Ελένης Παλαιολογίνας, της μητέρας του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, το τελευταίο αυτοκράτορα του Βυζαντίου. Αυτό ήταν. Σήμερα βέβαια χαμογελώ από ικανοποίηση, γιατί πραγματικά ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό, κάτι πολύ σπουδαίο. Τα λέω έτσι απλά και επιγραμματικά για να καταλάβει και ο κόσμος. Ναι. Πώς κινήθηκε αυτή η έρευνα. Και αυτό είναι το δεύτερο κλειδί τώρα. Έτσι. Λοιπόν, βρίσκουμε λοιπόν το μοναστήρι της Πέτρας. Βρίσκουμε ότι όντως το είχε πάρει υπό την προστασία της. Αυτό το αναφέρω λεπτομεριακά μέσα στο βιβλίο. Η Αυγούστα, η μετέπειτα Οσία Υπομονή. Έστω όμως κάτι. Εδώ υπήρχε κι άλλο ένα πρόβλημα. Γινόταν λόγος και περί της μονής των Αιγυπτίων. Των Αιγυπτίων. Που είχε ιδρύσει ο Όσιος Πατάπιος. Ο Μεν Μαυρόπους έγραφε ότι το σκήνομα του Οσίου είναι εδώ. Ο Ανδρέας Κρήτης έγραφε ότι ενταφιαστεί στη μονή των Αιγυπτίων. Τι γίνεται, άλλο πρόβλημα εκεί. Που ήταν και αυτή του Ιωάννη του Προδρόμου και των Αιγυπτίων. Όχι. Γιατί έχει εκφραστεί και αυτή η άποψη. Ακούστε, ήταν μοναστήρι το οποίο τελικά ονομάστηκε η Μονή των Αιγυπτίων. Έτσι. Και επειδή ο Όσιος Πατάπιος ήταν Αιγύπτιος, ενταφιάστηκε εκεί. Τι συνέβη όμως? Στα 536 το μοναστήρι καήκε. Το μοναστήρι των Αιγυπτίων. Πήραν λοιπόν το σκήνομα του Οσίου Παταπίου από τη Μονή των Αιγυπτίων και το πήγανε στη μονή της Πέτρας. Αυτό έγινε έτσι.
Τα πράγματα λέω πάρα πολύ απλά. Ναι. Όντως είναι απλά έτσι για να γίνουν και κατανοητά, αλλά αυτά μου στήξαν πάρα πολύ σαν έρευνα έτσι. Αλλά δεν έχει σημασία. Δηλαδή, κύριε Γουλά, υπάρχει απόδειξη λοιπόν, ότι μεταφέρθηκε το σκήνομα? Βεβαίως. Είναι η εικασία αυτό? Όχι. Και θα σας το πω κάτι το οποίο αξίζει να το υπογραμμίσω. Ο Παπαδόπουλος ο Κεραμεύς, όπως αποκαλείται έτσι, ήταν ένας σπουδαίος άνθρωπος. Στηρίχθηκαν όλοι πάνω σε αυτόν. Έτσι, στηρίχθηκαν όλοι πάνω σε αυτόν. Και οι κουβέντες του είναι πρώτον, μάλλον εξισώνονται με αποδείξεις. Δηλαδή όταν μιλάς για αυτόν δεν μπορείς να αμφισβητήσεις το παραμικρό. Και ο ίδιος υπομνηματίζει από κάτω αναμφιβόλως δε μονή της Πέτρας. Εις τη μονή της Πέτρας. Εδώ από ό,τι θυμάμαι και εγώ τώρα να σας ξεκουράσω λιγάκι, για μεν τη μονή των Αιγυπτίων λένε ενεταφιάστη, για δε τη μονή της Πέτρας αυτή λένε είναι διαφορά. Περισταλέν. Έτσι. Ότι το υποδέχτηκαν, το πήραν έτσι. Μετά από την πυρκαγιά που έγινε το 536. Ακριβώς αυτό. Τώρα τι σημαίνει αυτό παραπέρα? Ότι όλα αυτά τα οποία έλεγαν ότι ήταν Άγιος τάδε αιώνα και οτιδήποτε άλλο. Εντάξει. Είναι πράγματα σχεδόν να μην πει η λεξαστία. Γιατί όταν έχουμε την βέβαιη πληροφορία ότι το σκήνομα του Οσίου Πεταπείου ήταν μέχρι τουλάχιστον το 536 στη μονή των Αιγυπτίων και μετά έφυγε και το πήγανε στη μονή της Πέτρας, εκεί πια λες ως απότατο σημείο κοιμήσεως του Οσίου, έτσι, είναι το 536. Δηλαδή δεν έχουμε σαφή ημερομηνία ούτε γεννήσεως, απλώς λέμε ότι γεννήθηκε το 5ο αιώνα στην Αίγυπτο, αλλά ούτε έχουμε σαφή ημερομηνία θανάτου, απλώς λέμε το αργότερο σημείο που μπορεί να κοιμήθηκε όσος Πατάπιος στην Κωνσταντινούπολη είναι το 536 που εκάει η μονή την οποία ο ίδιος είχε ιδρύσει, δηλαδή τη μονή των Αιγυπτίων. Ακριβώς. Σημειώστε όμως κάτι. Μέχρι σήμερα δεν υπάρχουν αυτές οι πληροφορίες. Και πρέπει να σας πω, έτσι, στη ροή της συζήτησης, ότι εγώ με τον Όσιο Πατάπιο δεν έχω τελειώσει ακόμη. Έτσι, δεν έχω τελειώσει. Μακάρι να μου δίνει κουράγιο και ζωή να συνεχίσω. Αλλά δεν έχω τελειώσει. Και θα είναι μια απάντηση επιπρόσθετη όλων αυτών και σε κάποιες άλλες αναφορές που έχουν γίνει από κάποιους άλλους. Τα έχω αφήσει αυτά λίγο. Αλλά χωρίς να αμφισβητούν τα κείμενα αυτά. Έτσι, αυτό είναι ξεκαθαρισμένο. Απλώς συμπληρωματικά θα φέρω κάποια άλλα στοιχεία. Όπως βεβαίως δεν έχω καν ξεκινήσει, τώρα όπως του λέγει, με την οσία υπομονή. Διότι το τι έχει γραφεί με τη οσία υπομονής είναι να τραβάει κανείς τα μαλλιά του. Έτσι. Αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Ας μην μιλήσουμε τώρα για την οσία υπομονή. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα σε αυτό το μοναστήρι της Μονής της Πέτρας. Από το 546 και έπειτα πλέον. Και μετά. Τι ήταν αυτό το μοναστήρι? Ένα από τα πλέον σπουδότερα μοναστήρια. Από τα πλέον σπουδότερα μοναστήρια. Φανταστείτε ότι η Οσία Υπομονή, θα τη λέω έτσι, είχε δώσει κτήμα ολόκληρο. Το είχε κάνει στο μοναστήρι για να υπάρχουν. Εκεί στην Πυρηναία. Για μνημόσυνο του πατέρα. Για μνημόσυνο του πατέρα. Προγόνων τους. Ναι. Έτσι. Δηλαδή άμεση σχέση με το μοναστήρι. Άμεση σχέση. Όταν λοιπόν γνωρίζει κανείς τώρα, όταν το σκήνομα εκεί, έτσι, ότι το είχε πάρει υπό την αυτοκρατορική προστασία της. Ναι, υπό την προστασία της. Εκεί έβλεπε κανείς ότι δούλευαν όλα μαζί σωστά. Έτσι. Να η απάντηση για την αγιογραφία της στο ασκηταριό. Αποδεικνύεται λοιπόν ότι η Οσία Υπομονή, η οποία είναι εδώ, είχε σχέσεις με τον Όσιο Πατάπιο, έτσι, το σκηνομά του, το μοναστήρι κλπ. Ναι. Για κάποιον λοιπόν ο οποίος αποτύπωνε την Οσία Υπομονή, αποτύπωνε και τη σχέση με τον Όσιο Πατάπιο. Υπήρχε και ένας δεύτερος τώρα λόγος. Μπήκαμε με τον Όσιο στις Βλαχέρνες. Ναι. Τον παρακολουθούμε, βρήκαμε το μοναστήρι της Πέτρας. Μάλιστα ξέρω ότι έχετε και μια περιγραφή η οποία συμπίπτει με μια άλλη περιγραφή τη δική μου που υπάρχει εδώ μέσα. Ναι, το και, πολύ και πολύ χαίρομαι αυτό, γιατί στα τόσα χρόνια επιβεβαιώνονται πάλι αυτό. Ναι, το είχα βρει σε περιεγητάς. Ναι,
της εποχής εκείνης και συμφωνεί απόλυτα ότι οι τύοι Άγια Λείψανα υπήρχαν στη Μονή της Πέτρας τότε, που ήταν σπουδαίο, διότι όταν πήγε ο πρέσβης ο Ισπανός, τότε ήσαν και δύσκολοι κύριοι για το Βυζάντιο, έτσι δεν είναι? Παρατάξανε τους μοναχούς για να τον τιμήσουν και του δείχνανε. Με φωτιές και λάβαρα και του δείχνανε τα ιερά σκεύη, τα οποία είχαν κλειδωμένα από ό,τι λέει με 3 κλειδιά. Ένα κρατούσε αυτοκράτορας, ένα ο Πατριάρχης και ένα ο εφημέριος του ναού. Καλά έκαναν όμως. Καλά κάνανε. Το θέμα είναι ότι πήγαμε να το κάναμε και σήμερα, έτσι. Και με τις εικόνες το κάναμε και σήμερα. Λοιπόν, αποτέχθηκε λοιπόν αυτή η σχέση που σας είπα. Υπάρχει όμως και εδώ μια απάντηση στην επιγραφή που φέρει εδώ ο Όσιος. Λέει, ο εν το ξηρό όρη ασκήσας. Αλλά ακριβώς, εσείς το γνωρίζετε, η υπόθεση, η επιγραφή υπέκρυπτε τον τόπο ασκήσεως των Αγίων. Η Μονή της Πέτρας, προσωνύμιο, το πήρε διότι ακριβώς όλος ο τόπος αυτός ήταν πετρώδης. Θέλει να πείτε και όταν λέει το ξηρό όρο, εννοεί και τα δύο μοναστήρια. Ένα όρος που περιείχε και τα δύο μοναστήρια ήταν ξηρό όρος. Έτσι εξηγείται. Έτσι. Εκεί είχαν γίνει κάποιες παρεξηγήσεις. Δηλαδή, αν πούμε ότι ήταν ξηρό όρος μόνο της Μονής του Οσίου Βάρα, τότε δεν θα είχε ασκήσει. Δηλαδή έτσι εξηγείται ότι μόνο αν πάρουμε ότι ξηρό όρος ήταν όλο το όρος επί το οποίο ήταν και τα δύο μοναστήρια. Και των Ηγετίων και της γίνει άλλη παρεξήγηση. Και λέγανε ότι όσος Πατάπιος ασκείται στον ξηρόνοφο της Κωνσταντινούπολης. Αλλά εδώ είχαμε στα χέρια. Έκτο και έβδομο, ναι. Ο έβδομος λόφος και όχι ο έκτος, ο οποίος είναι ο ξηρόλοφος. Αυτή είναι η διαφορά. Ο Όσιος Πατάπης ήταν κοντά στους Βλαχέρνες και ο Όσιος Βάρας κοντά στην πύλη του Ρωμανού. Ακριβώς. Ναι, εκεί. Λοιπόν, άρα λοιπόν υπήρξε και απογράφηση και αυτής της επιγραφής εδώ. Το ξηρόν όρος λοιπόν δεν αναφερόταν στα γεράνια που έλεγαν εκεί, ούτε στον ξηρόνοφο που έλεγαν εκεί, ούτε στον κόλπο του ξηρού που έλεγαν κάποιοι άλλοι. Στο κόλπο του ξηρού. Α, βέβαια, εκεί είναι μια πολύ αστεία. Αυτή είναι πολύ αστεία υπόθεση. Λοιπόν, αφήστε το αυτό τώρα. Λοιπόν. Και πήγαινε κανείς κατευθείαν στο κέντρο της αποκρυπτογράφησης, θα το πω. Δηλαδή άφηνε ο αγιογράφος να πει ότι ξέρεις στο ξηρόν όρος, αλλά εκεί στην Κωνσταντινούπολη, στην τοποθεσία εκείνη, το οποίο είναι δυτικά της Κωνσταντινούπολης, στην τοποθεσία εκείνη δεν σου μιλάω για το ξηρόνοφο ή τίποτα άλλο. Ούτε γιατί κάπου ξέρετε 7λοφος Κωνσταντινούπολη, 7λοφος Ρώμη και σου λέει ας βάλουμε και το... Θα σας πω τώρα και κάτι το οποίο πρέπει να το είχα πει από την αρχή, το φύλαξα για τώρα. Γιατί είχα αποκλείσει ότι δεν είναι νέος ασκητής. Για κάτι πολύ απλό. Ποιος λόγος υπήρχε στον αγιογράφο, εάν επρόκειτο περί νέου ασκητού, να μην γράψει τη λέξη νέος. Ενώ είχε γράψει σε κάποιον άλλο. Ενώ είχε γράψει στον Οσιονίκονα. Στον Οσιονίκονα. Δηλαδή, Νίκον ο νέος. Δεν το λέει κάτι τέτοιο για τον Οσιοπατάπιο. Καταλάβατε. Δηλαδή, απλά πράγματα τα οποία έπρεπε να ειδωθούν από κάποια άλλη. Δηλαδή, τη μεγάλη βαρύτητα έχουν οι λέξεις νέος και ασκήσας. Και οι λέξεις. Και οι λέξεις. Έτσι. Σας λέω όμως κάποια στοιχεία. Ναι, ακριβώς. Μετά, ένα πρόσθετο. Βρέθηκε σταυρός ρωσικού τύπου. Μάλλον εικονίζονται οι Άγιοι με σταυρός ρωσικού τύπου. Πολύ καλά. Στο τέμπλο του Οσίου Παταπίου στα Γεράνια. Αλλά σταυρός και του Οσίου Παταπίου, σταυρός ρωσικού τύπου, βρέθηκε και στο σκήνομα του Οσίου Παταπίου. Ξύλινος. Έτσι, ξύλινος. Και εγώ γνωρίζω μέχρι πρότινος ποιος τον είχε το σταυρό αυτόν, τον οποίον και έχω προσκυνήσει, και πιστεύω πριν 1-2 χρόνια, και εν πάση περιπτώσει πριν κυκλοφορήσει ο Μακριστάθης, μετά από καταπίεση δική μου, και το λέω αυτό, και ας με συγχωρείς, μπορεί να παρακολουθεί την εκπομπή και θα χαμογελάει και ο ίδιος τώρα, γιατί πραγματικά τον είχα καταπιέσει. Του είπα, δεν είναι σωστό να κρατάς ένα τέτοιο κοιμήλιο Άγιο στα χέρια σου. Δηλαδή, συγγνώμη, αναφερόμαστε στο Μακριστάθη αυτή τη στιγμή. Όχι. Κάποιος άλλος είχε το κοιμήλιο αυτό, ναι. Άλλος το είχε.
Εγώ, επαναλαμβάνω, και η οικογένειά μου, αν θέλετε, έχουμε προσκυνήσει αυτόν τον σταυρό του Οσίου. Εντάξει, κύριε Κουκλέα, να σας διακόψω για λίγο τώρα εδώ πέρα. Κάπου είχε αναφερθεί σε μια ραδιοφωνική εκπομπή, η οποία έχει γίνει προδεκαετίας, δεν θα αναφερθώ στο όνομα, ότι αυτά τα οποία βρέθησαν στο σκήνωμα του Οσίου Παταπίου, στα γεράνια, δηλαδή ο σταυρός, η μεμβράνη που θα πείτε και τα νομίσματα, ότι ο μεν σταυρός βρίσκεται στην Αγία Τράπεζα του Σπηλαίου, τα δε υπόλοιπα αντικείμενα παραδόθηκαν στην Ιερά Σύνοδο. Για ότι παραδόθηκαν στην Ιερά Σύνοδο το έγραφε και μία μαρμάρινη πλάκα αργότερα. Μπορεί να υπάρχει, να γίνει αυτό το πράγμα. Σε ό,τι αφορά όμως το σταυρό, όχι. Το σταυρό, όχι, εντάξει. Λοιπόν, εκεί είναι λάθος πληροφορία. Και τέλος πάντων, όπως και άλλα λάθη έχουν γίνει από κάποια. Ξέρω που αναφέρεστε, τώρα κατάλαβα τι υπονοείται, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν. Να επανέλθουμε λοιπόν στη συζήτηση. Οσία υπομονή λοιπόν, όσος Πατάπιος, βρήκαμε τη σχέση. Βρήκαμε ότι η Οσία υπομονή είχε πάρει υπό την προστασία της τη μοναστήρια. Λύσαμε το θέμα της Μονής των Αιγυπτίων και το Ξηρονός. Έτσι. Και πάμε και στον Άγιο Υπάτιο. Πού μαρτύρησε ο Άγιος Υπάτιος? Με του Λουκά Νοταρά, στα τείχη της Κωνσταντινούπολης. Πού έτσι? Πού περισσότερο και πλέον ακριβέστερα? Στο Βλαχερνόν το Φλόριο. Έτσι, τώρα δεν τις απαντήσεις εσύ, κάνω ερωτήματα εγώ. Να τις ξεκουράσω λίγο. Εκδικούμε πλέον. Πέσατε σε μονόλο. Εκδικούμε πλέον. Γιατί κάπου. Αφού με ρωτάτε θα απαντήσω. Κανονικά εσύ έχετε το λόγο. Θέλω να δω τα χτίδια μας. Λοιπόν. Είπαμε ότι πήρε ένα ανθρώπινο έτσι χαρακτήρα η εκπομπή και πράγματι έτσι πρέπει να είναι άνετα και να τα μιλάμε όμορφα. Λοιπόν. Καθοδικητική λοιπόν και ακριβώς η σχέση αυτής της αγιογραφίας έδειχνε τον τόπο του μαρτυρίου. Έτσι, έδειχνε τον τόπο του μαρτυρίου. Ενώ του Αγίου Υπατίου, αλλά και ταυτόχρονα τον τόπο ασκήσεως του Οσίου Παταπίου. Καταλάβατε. Αλλιώς θα ήταν περίεργο όντως να βάλουν τον Άγιο Υπάτιο και να μην βάλουν τον Άγιο κάποιον, τον Αγιαντώνιο. Τον Αγιαντώνιο. Έτσι. Δηλαδή, εγώ συμφωνώ μαζί σας, διότι ύστερα από την πτώση της Κωνσταντινούπολεως, όταν ο αδερφός του Αγγελή Νοταρά, ο Λουκάς Νοταράς, μαρτύρησε υπερασπιζόμενος το μοναστήρι των Αιγυπτίων. Αυτό με προλάβατε να σας το πω. Και καταλάβατε ότι. Τη Μονή της Πέτρας εκεί. Τους πόναγε αυτό το πράγμα. Της Πέτρας. Της Πέτρας, συγγνώμη. Της Πέτρας, ναι, όπου εφυλάσσεται το σκηνήμα του Οσίου. Αυτό ακριβώς είχε συμβεί. Δηλαδή, ότι δεν είχαν μόνο απλώς υπό την προστασία τους το μοναστήρι αυτό με το σκηνήμα του Αγίου. Αλλά το πλήρωσαν έτσι και με τη φυλαξή του και με τα υπόλοιπα τα οποία φρόντιζαν ταράδες. Δεν υπήρχε λοιπόν απλώς μόνο μία σχέση. Υπήρχαν άρρηκτοι δεσμοί. Και μέχρι εδώ λοιπόν πάει καλά το πράγμα. Βρήκαμε τις σχέσεις, όλα καλά και άγια, λύσαμε κάποια ερωτήματα, αλλά υπάρχει και ένα άλλο ερώτημα τώρα. Πώς ήρθε εδώ το σκηνικό? Όχι, για τον Όσο Νίκο είναι το νέο. Κοιτάξτε, αυτό έχει σχέση με, θα μπορούσε να το πει κανείς μετά την ενότητα αυτή την οποία θα μπορούσα να πω, όπου δείχνει κάτω πλέον τον Μιστρά, δείχνει πάλι επίσης τις σχέσεις που είχε εκεί. Ναι. Αναφέρεστε νομίζω στο βιβλίο του ήταν Ρώσος μοναχός. Ναι. Και βγάζει το συμπέρασμα επειδή και ο Ρώσικος Σταυρός βρέθηκε στο τάφο του. Διότι και στο μοναστήρι το αντίστοιχο είχαμε Ρώσους πάλι μοναχούς και εκεί. Είχαμε και εκεί Ρώσους, με το Ζήνονα κλπ. Είχαμε λοιπόν και εκεί Ρώσους μοναχούς. Εξηγείται δηλαδή για ποιο λόγο υπάρχει ο Ρώσικος Σταυρός. Αυτό είναι το ζήτημα. Ο Ρώσικος Σταυρός έχει σχέση με τον Οσίο Πατάπιο, διότι είμαι απόλυτα βέβαιος ότι το έφεραν, μάλλον το φύλασαν εκεί τότε, Ρώσοι μοναχοί. Έτσι. Δηλαδή ένα διάστημα είχε γίνει ιατρικό μοναστήρι κατά κάποιο τρόπο. Ναι, μετά έγινε γυναικείο, ναι. Και το περίεργο είναι ότι. Γιατί ένας περιηγητής Ρώσος γράφει όντως ότι συνείδησε Ρώσους μοναχούς στη Μονή της Πέτρας στην Κωνσταντινούπολη. Δεν ξέρω αν το έχει διαβάσει από αλλού, αλλά πάντως είναι ακριβές αυτό το οποίο λέτε. Εντάξει, δεν θυμάμαι που το έχω διαβάσει τώρα. Όχι.
Όχι, μα και εγώ το αναφέρω γιατί είναι πληροφορία η οποία έχει δοθεί πάρα πολύ. Ήθελα να σας πω μάλιστα κάτι πολύ σπουδαίο για το μοναστήρι της Πέτρας που λέγαμε. Στα τουρκικά λέγεται τότε κόσμο καγιάκ, δηλαδή αποκεκομμένος βράχος. Πέτρα. Να η Πέτρα. Να το ξηρώνω όρος. Έτσι. Πέτρα. Πέτρα ξηρώ. Δεν έχει βλάστηση. Πέτρα. Και αυτό γίνεται δεκτό από όλους. Σώζεται σήμερα κάτι από αυτά τα μοναστήρια? Αυτό είναι αυτό. Το θέμα προς έρευνα, έτσι. Τώρα μου φαίνεται το πήγα προς το δημοσιογραφικό. Είπαμε ανθρώπινα θα μιλήσουμε. Λοιπόν, αυτό αφήστε το στο μέλλον, έχει οθώσει η Παναγία. Μου έχει υποβληθεί και από κάπου αλλού η ερώτηση αυτή και είπα όχι. Όχι, εγώ έτσι αυτό δεν το κάνω τώρα. Πολύ καλά κάνετε. Πολύ καλά κάνετε. Αλλά δεν έχω τελειώσει. Δηλαδή, ακόμη κάποια στοιχεία να πλουτίσω την υπόθεση αυτή. Μεταξύ αυτών είναι και αυτά. Πάντως σας πληροφορώ ότι υπάρχουν στοιχεία. Δεν αποκαλύπτω ποτέ που μπορεί να είναι αυτά. Παρά μόνο αν θέλει ο Θεός την Παναγία και ο Άγιος να με βοηθήσει να τα δούμε πάλι δημοσιευμένα. Και να έχουμε τη χαρά να τα ξανασυζητήσουμε. Έτσι. Αλλά δεν τα λέω έτσι ειλικρινά γιατί δεν αποκαρδιώθηκα και λιγάκι. Κοιτάξτε, η κλοπή πνευματικής ιδιοκτησίας. Το καλό λέω από εκεί πέρα. Και το λέω έτσι απερίφραστα. Και δεν το φοβάμαι. Προσέξτε όμως, αυτό που σας είπα τώρα εδώ. Είναι και στα λόγια τα ελληνικά. Αυτό που σας είπα τώρα εδώ. Το είπα κατά μου τώρα και του ιδίου. Δεν κάνω πρόβλημα. Το είπα και του ιδίου. Ντροπή σου. Είναι ντροπή σου. Τουλάχιστον ο Παπασωτήρης ο Μακριστάθης. Ναι, αναφέρει πολλές φορές ότι το φωτογραφικό αρχείο Κουκουλά, αναφέρει ότι έρευνες Κουκουλά και τα λοιπά. Εντάξει, δεν είναι εγωιστικό αυτό. Δεν είναι εγωισμός να πεις ότι να έχω. Δεν με διακρίνει ο εγωισμός να πω ότι να. Αλλά να υπάρχει κάποιος σεβασμός. Κάνει κάποιος μία δουλειά. Ασχολείται, ξενυχτάει, διαβάζει, μελετάει, κάνει, φτιάχνει. Τα βρίσκει ο άλλος έτοιμα. Έτσι, και πάει ο άλλος έτοιμα και του λέει εντάξει πάρτε το κύριε. Τέλος πάντων. Γελάω όλο. Δεν αναφέρουμε ονόματα έτσι. Δεν αναφέρω ονόματα. Αλλά ευθέως του το είπατε. Όχι ευθέως. Κατάμουτρα. Με συγχωρείτε, εγώ δεν παίζω με αυτά τα πράγματα. Και στην γενικότερη συμπεριφορά μου, ό,τι έχω να πω το. Κύριε Κουκλά, για να κάνουμε τώρα έτσι να γελάσουμε και λίγο. Θυμάμαι όταν ήμουν φοιτητής, οι φοιτητές είχαν σε μία γιορτή όπου ένας πρίτανης παρέδεσε κάποιον άλλο ένα πλακάτ και είχαν γράψει το τίτλο κάτω από τον Τίβενο, τη Τίβενο, 1000 χρόνια μούχλα. Δεν ξέρω, φυσικά. Και από τότε γίνανε τρομερές μεταρρυθμίσεις. Αυτό έχει συμβεί στη Γερμανία και το συζήτησαν και κάνανε μεταρρυθμίσεις. Είναι ίσως αυτό που είπα και από την αρχή, ότι εντάξει, το να έχουμε το τίτλο του θεολόγου, καλό είναι. Το θέμα είναι να είμαστε και ταπεινοί και να αναφερόμαστε. Αλλά τέλος πάντων. Όχι, δεν είναι θέμα εγώ. Να μην πέσουμε σε κατάκριση τώρα. Θα σας πω και κάτι ακόμη πριν μπούμε στο τελευταίο, για το οποίο ήδη έχετε κάνει λόγο. Λεγόταν ότι ο Όσιος Πατάπιος είχε έρθει από την Ήπειρο. Το έχετε ακούσει και αυτό? Το έχω ακούσει επειδή υπήρχε κάποια σχέση με την Ήπειρο, είχε η Αυγούστα. Όχι, αυτό αποδείχθηκε από τον υστέρων. Το αποδείξατε εσείς. Έτσι. Εκεί το δικαίωμα να το πω. Όντως έτσι. Πού το στηρίζανε αυτό? Έτσι, αυθαίρετα. Κοιτάξτε. Ο Όσιος Πατάπιος στο σκηνομά του δεν ήρθε έτσι. Ναι. Μπορεί να πέρασε μέσω Υπήρου. Όχι. Επαναλαμβάνω, κάποιοι το έφεραν. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι το έφερα Ρώση Μοναχή εδώ μαζί με τον. Ρώση Μοναχή. Το έφεραν με τον Νοταρά. Είναι λογικό κάποιος να μιλάει για το σκήνομα του οσίου, έτσι. Αλλά είναι το γνωστό παιχνίδι του τηλεφώνου. Ναι. Σας λέω μία κουβέντα εγώ. Ναι. Αντώνης και Ευγένη Θανάσης. Σωστό. Είναι βέβαιο ότι είχαν γίνει τέτοιες κουβέντες. Είχαν πει οι άνθρωποι ότι ξέρετε, έτσι κλπ. Κάποιος συγκράτησε το όνομα Ήπειρος. Ο άλλος είπε ήρθε από την Ήπειρο. Και το είπε. Έτσι. Αλλά ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι ήταν η παλαιολογία, τι ήταν? Ήταν η κόρη Λαγάς που ήταν. Πού ήταν η δεσπότη της Υπήρου κτλ. Να σας ρωτήσω όμως κάτι άλλο. Εδώ. Νομίζω ότι η μεταφορά των σκηνομάτων την εποχή εκείνη δεν είναι μόνο το Οσίου Παταπίου, και το Αγίου Σπυρίδωνος μετεφέρθηκε τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, όποιος διαβάσει τη βιογραφία του Αγίου Σπυρίδωνος στην Κέρκυρα, μετεφέρθηκε από κάποιο ιδιώτη και μάλιστα ο Άγιος Σπυρίδωνος ήταν σε κατοχή ιδιώτου μέχρι ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Το γνωρίζω. Επομένως, η μεταφορά των σκηνομάτων ήταν στην ημερησία διάταξη μετά την άρρωση του Κωνσταντινούπολεως. Ήταν φυσικό. Τώρα, πριν πω το τελευταίο, μάλλον θα το πω και αυτό να τελειώνουμε με τους Ζουνταράδες,
γιατί μετά θα πω κάτι που ίσως το αγνοούν οι περισσότεροι. Είπαμε λοιπόν τώρα Παλαιολογίνα. Εδώ θα μου επιτρέψετε απλώς μόνο να πω εντάχει τι έχω γράψει. Στα χρόνια του Μανολιβίτα Παλαιολόγου, συζύγου της μετέπειτα στους επόμενους, όπως έχουμε πει έτσι, ο Νικόλαος Νοταράς υπηρετούσε ως μεγάλος διερμηνευτής. Παιδιά τώρα του Νικόλαου Νοταρά ήταν ο Λουκάς, ο Ιωάννης, ο Αγγελής. Ωραία. Και είσαι μόνο Αγγελής. Ο Λουκάς, σπάνια αμόρφωση κλπ. Στάθηκε. Ήταν και ανθενωτικός. Εναντίον του παπισμού. Βέβαια. Ίσως ο πρώτος, αλλά ο Λέων. Ναι. Μετά τον θάνατο του Ιωάννη, ο Νοταράς με τον Φρατζή, έπεσαν τους αυλικούς εκεί κλπ. Ανέβηκε στο θρόνο ο αδερφός του και δεσπότης του Μεστρά, ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος έδωσε τώρα στον Νοταρά το μεγαλύτερο αξίωμα του Μεγάλου Δουκόσου. Έτσι, και αυτό γνωστό. Αυτό ακριβώς θέλω να διαβάσω. Με τον τίτλο αυτό ο Λουκάς Νοταράς πέρασε στην ιστορία ως των Ελλήνων Πρίτανης και ως πατέρας της πατρίδος. Ο Γεννάδιος Σχολάριος τον ονομάζει κοινόνα πάντο πατέρα και κύωνα της πόλεως αστραβή. Τα γνωστά τώρα, τα περί της εναντίωσης του στον παπισμό κλπ. Είπαμε ότι τον βρίσκουμε τώρα επικεφαλής στο μοναστήρι της Πέτρας να του φυλάει και το σκήνωμα του Οσίου. Με 500 μαχητάς. Με 500 κλπ. Τραγικό τέλος ο Λουκάς Νοταράς. Ναι. Το στεφάνι του είναι ο μάρτυρα. Μετά τον άλλο τώρα ο αδερφός του Λουκά, ο Αγγελής, πήγε στο Μιστρά. Στον εξάδερφό του, το Θωμά τον Παλαιολόγο τώρα. Του χάρισε τα κτήματα στην Κορινθία. Στο Τρίκαλα πάνω. Μόλις τελειώσαν τα πράγματα, μεταφέρθηκε το σκήνωμα του Όσιου. Γιατί όμως ο Αγγελής Νοταράς, και το διαβάζω να μην μου ξεφύγει καμία λέξη, ήταν ανεψιός του Μανουήλ του Β, του Παλαιολόγου και της γυναίκας του, της μετέπειτα Οσίας Υπομονής. Αφού ο πατέρας ο Νικόλαος είχε πάλι τη γυναίκα του Μανουήλ. Τη γυναίκα του Μανουήλ. Βλέπετε λοιπόν πόση σχέση. Υπήρχε συγγένεια. Είχε συμπέθερη τέλος πάντων. Πόση σχέση είχε. Αυλική συμπέθερη. Έτσι. Αυτά λοιπόν είναι τα κομβικά σημεία της έρευνας που απέδειξαν. Πρώτον, ότι είναι Όσιος Πετραπίος, ο παλαιός, ο γνήσιος. Δεύτερον, σχέσεις Οσίας Υπομονής και Οσίου Πετραπίου λόγω του μοναστηριού. Απόδειξη σχέσεων νοταράδων καλύτερα και Οσίας Υπομονής. Να, γιατί ήρθε εδώ. Αλλά γιατί ήρθε εδώ όμως και δεν πήγε στην Κορινθία. Γιατί πήγε στα Τρίκαλα. Έτσι. Και πήγε εκεί τα πήγαν. Ναι. Μήπως τα πήγαν στα Τρίκαλα πρώτα και το φέρανε εδώ. Όχι. Για ένα πάρα πολύ απλό λόγο. Η περιοχή αυτή ανήκει στα Τραβενοχώρια. Δεν υπήρχε θέμα Τούρκου. Όπως στη Μάνη. Έτσι. Άρα λοιπόν η μία περιοχή που μπορούσε να εξασφαλιστεί το σκήνωμα του Οσίου ήταν τα Γεράνια. Που δεν πατούσε Τούρκους. Έτσι. Δέστε όμως τώρα κάτι. Και εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό ερώτημα. Ήταν πράγματι η τοποθέτησή του στο ασκηταριό εκεί, η πρώτη? Ναι, αυτό και το σκέφτηκα κι εγώ. Έτσι. Ναι. Διότι στα 1870. Το είναι νεότερο στοιχείο που λέτε τώρα. Δεν υπάρχει πουθενά. Αλλά είχα κι εγώ μια αμφιβολία. Αν τοποθετήθηκε κατευθείαν στο σπίτι των Γερανίων. Και θα σας λύσω την απορία, θα σας πω ναι από την πρώτη στιγμή. Ναι. Έτσι, ναι. Αλλά ποια ήταν ποιο ήταν το θέμα που δημιούργησε μια σύγχυση? Στον προφήτη Ηλία, στη σημερινή θέση εκεί, υπήρχε ένα παλαιό κτίσμα κλπ. Ο μοναχός που ήταν πάνω στο σκηταριό κατέβαινε άνθρωπος κάτω. Κάτι να πάρει, να φάει, να πει. Υπήρχε λοιπόν το αρχαίο κτίσμα, επί το οποίο μετά άνοιγε έρθει η εκκλησία. Δηλαδή ήταν εκεί που είναι τώρα το μοναστήρι του προφήτη Ηλία. Έτσι. Υπήρχε λοιπόν ένα παλιό χάλασμα εκεί πέρα.
περνούσαν διάφοροι. Τι είναι αυτό? Το Σοπαταπίου. Το Σοπαταπίου. Έτσι. Αυτό όμως δημιούργησε την εντύπωση. Πρώτα πήγε εκεί και μετά εκεί. Βέβαια είναι αστείο σαν ισχυρισμό. Αστήρικτο εντελώς. Δεν έχει καμία σχέση. Το βέβαιο είναι ότι πήγε εκεί κάποια στιγμή από άγνωστη αιτία, δεν μπορώ να το γνωρίζω, σε αυτό το χώρο του ασκηταριού κλείστηκε ο χώρος, το σκήνομα του Οσίου έμεινε αναλύωτο και ευωδιάζον, όπως λένε. Δηλαδή, χτίστηκε μόνο το σκήνομα, χτίστηκε και η είσοδος του Σπηλαίου, αν υπάρχουν μαρτυρίες, μόνο για το σκήνομα. Εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα. Πότε, δηλαδή, φέρανε το σκήνομα από την Κωνσταντινούπολη στα Γεράνια, εκεί που είναι σήμερα η μονή του Οσίου Παταπίου. Θα υπήρχαν ορισμένοι μοναχοί αμέσα νερός, όπως είπατε εσείς, οι οποίοι ζήσαν ένα χρονικό διάστημα. Υποτίθεται ότι το σκήνομα το φέρανε πρώην μετά την άλωση, εσείς λέτε μετά την άλωση, έτσι δεν είναι? Μερικά χρόνια μετά την άλωση. Σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Τώρα, οι μοναχοί, μένει προς έρευνα, οι μοναχοί αυτοί που λειτουργούσαν στο Σπήλαιο, πόσο καιρό, ερώτημα, δεν ξέρω αν έχει ερευνηθεί, πόσο καιρό κρατήσανε το σκήνομα χωρίς να το εντυχήσουν, διότι μπορεί να μείνουν και 50 και 100 χρόνια και μετά, όπως κάθε μοναστική πολιτεία διαλύεται, κλείνει το μοναστήρι. Τότε φυσικά όταν κλείνει το μοναστήρι δεν πήγαινε κάποιος διαχειριστής όπως γίνεται σήμερα. Απλώς στο τέλος, ο τελευταίος μοναχός το σκήνομα του Οσίου το εντύχησε, άφησε ανοιχτή την εκκλησία εκεί, το Σπήλαιο κτλ. Δηλαδή, ενώ είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Πότε έγινε ο εντυχισμός αυτός του Οσίου Παταπίου, δηλαδή, και πόσο καιρό το σκήνομα αυτό ήταν ελεύθερο? Δεν μπορεί να το ξέρει κανείς. Δεν μπορεί να το ξέρει κανείς. Μόνο με υποθέσεις μπορεί να κάνει κανείς. Μόνο υποθέσεις. Και κοιτάξτε, σε αυτά τα πράγματα δεν μπορεί να διακινδυνεύεις. Να πεις ότι τότε. Γιατί το τότε σημαίνει πρέπει να φέρεις απόδειξη. Ναι. Από ποιον. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στέκεσαι όμως σε κάποια στοιχεία τα οποία τα θεωρώ βεβαίως ότι ανήκουν σε έναν κύκλο ενδιαφέροντος, με την έννοια ότι θα ήθελε κανείς να γνωρίζει αυτά τα πράγματα. Ναι. Αλλά αντιλαμβάνεσαι ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό. Στέκεται λοιπόν κανείς σε κάποιες παραδοχές που λύνουν κάποια προβλήματα. Έτσι. Αυτό με ενδιαφέρει. Εσείς πιστεύετε ότι ένα διάστημα δεν ήταν αντιχισμένο? Σίγουρα. Σίγουρα. Αλλά ξέρουμε πόσο χρονικό διάστημα. Σίγουρα. Δεν υπήρχε και κανείς λόγος να το έχουν κλείσει, έτσι. Ποιος λόγος υπήρχε? Απλώς, και μάλιστα θα σας πω και χαρακτηριστικά του εξής, ότι όταν, ακόμη το βλέπετε πάνω, έχουν και κάποια αρχαία στοιχεία ο ναός, έτσι, έχει τις δύο τον Κίωνα και λοιπά, όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά τα έφτιαξαν εκεί η καλόγερα από τα ερείπια αρχαίων άλλων ναών που υπήρχαν εκεί, τα έπαιρναν και τα έφτιαχναν οι άνθρωποι. Αξίζει όμως να σταθεί κανείς σε κάτι. Αξίζει να σταθεί κανείς σε κάτι. Όσο δεν μπορώ να αποδείξω, και νομίζω ότι δεν μπορεί να αποδειχθεί αυτό από στοιχεία, πότε και πότε ακριβώς και από ποιους κλείστηκε. Ετούτοις, πολλές φορές έτσι στοχάζομαι. Λέω πόση πίστη μπορεί να είχαν αυτοί οι άνθρωποι, που και σήμερα να πάτε στο μοναστήρι πρέπει να ανέβει τώρα αυτά τα σκαλιά και τον ανήφορο και εκεί πλέον κάνεις τεστ κοπόσεως χωρίς να φυσικό μάλιστα. Οι μοναχοί τότε, κύριε Κουκλάση, ανοιχτοπούλια. Αλλά λέω όμως, δέστε κάτι, εκεί δεν ξέρω ποιος ήταν αυτός ο οποίος τα έκανε αυτά. Δεν ξέρω πόσοι μπορεί να ήσαν εκεί. Αλλά πρέπει να σταθεί κανείς με ευλάβεια στη μνήμη τους. Πρώτον, διότι υπηρετούσαν το σκήνομα του Οσίου. Δεύτερο, διότι έκαναν αυτό τον αγώνα της ασκήσεως εκεί σε μια ητοφολιά. Σε μια ητοφολιά. Τώρα, επειδή δεν ξεχνώ εύκολα, σας είχα αφήσει κάτι και σας είπα ύστερα από 30 χρόνια, έτσι, μια επιβεβαίωση υπήρξε. Και πάλι μπορεί να πει κάποιος οτιδήποτε, αλλά ξέρετε κάτι, αισθανθήκαμε την ανάγκη τότε που έγινε αυτό, να ανέβουμε μέσα στο μοναστήρι, να πάμε να προσκυνήσουμε περισσότερο, γιατί το ζήτησε το παιδί. Ο Θεός με έχει αξιώσει να έχω
2 κόρες. Με αξίωσε να γίνω και διπλά παππούς, διότι η μεγάλη μου κορούλα έκανε και δίδυμα. Κοριτσάκια και αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Και η άλλη κοπελιά μου, η μικρότερη, σπουδάζει αυτή τη στιγμή στην Ιταλία και την περιμένω μάλιστα πρώτα Θεό να γυρίσει να κάνουμε Χριστούγεννα μαζί. Όταν είχα τελειώσει αυτή την έρευνα, η οποία ήταν το 1989 με 90, έτσι μιλάμε πριν 10 χρόνια. Η μικρή λοιπόν τότε ήταν 10 χρονών. 9. Σηκώνοντα πρωί το παιδί, αναστατωμένο. Αναστατωμένο. Τι σημαίνει, κοριτσάκι μου, τι έχεις, παιδί? Μπαμπά, θέλω να πάμε στο νοσοκομείο. Είναι τη γυναίκα μου μαζί. Τι θες, κορίτσι μου? Πού θέλεις να πάμε? Να πάμε στο Νόσο Πατάμι. Λέω στη γυναίκα μου, πάμε βρε παιδί μου, αφού θέλει το παιδί να πάμε στο Νόσο Πατάμι, να πάμε. Πηγαίνουμε λοιπόν στο Νόσο Πατάμι. Κάθεται, προσκυνάει. Έτσι το θυμάμαι και συγκινούμε τώρα λίγο, γιατί από κάτι τέτοια πραγματάκια βρίσκει κανείς κάποιους πολισμούς στη ζωή του. Προσκύνησε το παιδί, όλα καλά κλπ. Καθίσαμε εκεί, ηρέμησε λίγο. Λέω, τι σημαίνει μάλλον μου, τι έχεις, κορτσάκι, τι του συνέβη? Χθες το βράδυ, μπαμπά. Αφού το λέω τώρα και τέλος πάντων. Συγκινούμε πράγματι. Χθες το βράδυ, μπαμπά. Είδα στον ύπνο μου ότι είχα έρθει στο μέρος αυτό, εδώ. Και όπως ήταν ο Όσιος Πατάπιος με το χέρι του έτσι, σηκώθηκε τη Λάρνακα. Με πήρε από το χέρι του που είχε γίνει πια ανθρώπινο. Με έκανε βόλτα στο μοναστήρι. Και όταν ρώτησα ποιος είσαι, μου απάντησε, αυτός για τον οποίο έγραψε ο πατέρας σου. Μάλιστα. Κύριε Κουρκουλά. Τώρα, αυτό ναι. Η γυναίκα μου μπορεί να τα ακούει, υποθέτω ότι την ακούει την εκπομπή και τα παιδιά μου. Το ξέρουν, η οικογένειά μου. Όταν ανεβήκαμε πάνω, βρήκαμε την αδελφή την ξένη, της λέω, έλα εδώ να σας πω τι συνέβη στο παιδί. Και κάθε στο παιδάκι τι τα είπε. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει αν παρεξηγηθώ, πολύ λίγο με νοιάζει. Ακούστε να σας πω κάτι, ξέρετε μόνο ότι παρακαλώ και λέω. Ας έχεις την οικογένειά μου καλά και εμένα όσοι Πατάπη, και ας δεν είναι όλοι οι άλλοι τι θέλουν. Δεν νομίζω. Εγώ το χρέος μου, γιατί δεν με ενδιαφέρει, γιατί δεν νομίζω. Ούτε είναι, προσέξτε, ούτε είναι απόδειξη αυτό που σας είπα. Όχι, όχι. Απλά ήθελα να σας πω, κοιτάξτε. Οι σχέσεις, η καθοδήγηση. Δύο σταθμοί στη ζωή μου. Ναι. Το ένα που μου συνέβη εμένα, προφανώς με τις αμαρτήσεις τόσες που έχω κάνει, δεν τόλμησε ο Άγιος να έρθει να μου πει ότι μπράβο σου. Ναι, έτσι, σωστό. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι που είναι πολύ προσωπικά. Ναι. Όμως δεν τρέπομαι καθόλου που τα βγάζω αυτή τη στιγμή. Ούτε και με ενδιαφέρει. Και δεν θα ντραπώ ποτέ μου να πω εκείνο το οποίο πιστεύω να είναι απολύτως βέβαιο. Κύριε Κουκουλά, κοιτάξτε τώρα, έχουμε και ένα φωτογραφικό υλικό να δείξουμε. Η ώρα προχώρησε, αλλά δεν εξαντλήσαμε το θέμα. Όχι. Μήπως πρέπει και σε μια άλλη συνέχεια να το εξαντλήσουμε? Εγώ ευχαρίστως. Να πούμε για την άλλη Κυριακή. Εάν οι υποχρεώσεις μου το επιτρέπουν, να είστε απολύτως βέβαιος ότι θα έρθω. Διότι δεν εξαντλήσαμε, δεν φτάσαμε ούτε στη μέση του θέματος. Προσπάθησα απλώς μόνο να δώσω αυτά τα στοιχεία, τα κομβικά σημεία που απλώνουν την έρευνα έτσι για να φτάσουμε σε κάποιες αποδείξεις. Ναι, διότι οι λεπτομέρειες υπόλοιπες. Ήδη μια μισή ώρα μιλάμε. Μπορούμε να συζητάμε. Μια μισή ώρα πέρασε. Βεβαίως. Μπορούμε να συζητάμε 5. Λοιπόν, είναι αυτό που λέμε τη θεωρία σχετικότητα. Ο χρόνος έχει σχέση με την ταχύτητα και μικραίνει. Όμως θα σας πω κάτι. Σας υπόσχομαι ότι θα ξανάρθω να μιλήσουμε για αυτό. Καλά, θα δούμε πώς θα γίνει. Σας μιλώ έτσι ειλικρινά, επειδή το έχω ζήσει αυτό το θέμα πάρα πολύ, μου αρέσει, θα το συζητήσουμε όμως. Λοιπόν, θα παρακαλέσουμε τώρα τους σκηνοθέτες μας, εάν είναι δυνατόν, να δούμε το φωτογραφικό υλικό το οποίο υπάρχει και να κλείσουμε μετά την εκπομπή μας. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτή η τεχνική δυνατότητα. Εδώ έχουμε την Κωνσταντινούπολη, είναι η εποχή του 1453, η εποχή της αλώσεως της Κωνσταντινούπολης, η αποφράδα μέρα για τον ελληνισμό, όπως τα λέγαμε. Διακρίνουμε δυτικά
το τείχος που είχε η Κωνσταντινούπολη και μας ενδιαφέρει ο χάρτης για να δούμε ποιες θέσεις είχαν τα μοναστήρια του Οσίου Παταπίου, του Βάρα και του Οσίου Ραβουλά, των συνασκητών. Ο μεν Όσιος Πατάπιος είχε έξω από τα τείχη ασκητεύσει και έχτισε το μοναστήρι των Αιγυπτίων στο βόρειο-δυτικό άκρο του τείχους. Δηλαδή αυτό που φαίνεται σαν τον ισθμό είναι ο κεράτιος κόλπος, από εδώ προς τα κάτω είναι η Προποντίδα και ο Βόσπορος είναι προς το δεξί μας χέρι, όπως βλέπουμε την εικόνα. Επομένως το μοναστήρι του Οσίου Παταπίου και ο τόπος που ασκήτεψε είναι στο βόρειο-δυτικό άκρο. Εδώ έχουμε τώρα τον Όσιο Πατάπιο, ακριβώς μία... Εσείς θα μας πείτε πώς είναι η Αρχικόνηση, όπως είναι στο σκύλιο. Ναι, το έχω υπομνηματίσει αυτό, ότι πρόκειται το έχουμε πάρει από το βιβλίο του Παπακώστα, ενός ερευνητή. Όμως, αυτό το σχέδιο το είχε φτιάξει ένας ιερέας από τη Μητρόπολη Κορίνθου. Αυτό είναι βέβαιο. Γνωρίζω το όνομά του, δεν θέλω να το πω. Έχω κάποιους άλλους λόγους. Και εδώ είναι οι τρεις συνασκητές στην οδηπόρη του Οσίου Παταπίου, όταν έφευγε από την Αίγυπτο και του συνάντησε καθοδόν, από ό,τι λένε οι βιογράφοι του. Είναι ο Όσιος Βάρας και ο Όσιος Ραβουλάς, με τους οποίους μαζί ασκήτευσαν στα δυτικά του τείχους Κωνσταντινούπολης, μακριά ο ένας από τον άλλον, σε αυτή την περιοχή που όλη η περιοχή ονομάζεται, όπως είπατε εσείς, Ξηρών Όρος και δίνει τη λύση ο εν το ξηρό όρη ασκήσας. Στη μέση δηλαδή ήταν ο Βάρας, νοτιότερα πήγε ο Ραβουλάς και βορειότερα ήταν ο Όσιος Πατάπιος. Εμένα Όσιος Πατάπιος, ναι. Ήθελα μόνο για το προηγούμενο. Ναι. Αλλά οι εικόνες έχουν ένα 30 δευτερόλεπτα. Ναι, εντάξει. Για την προηγούμενη μόνο εικόνα να πω ότι κάτι βγήκε από αυτή την υπόθεση, διότι πλέον αγιογραφούνται και οι τρεις μαζί. Μάλιστα. Και είναι πολύ σημαντικό. Σωστό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, δεν ξέρω ποιος έχει αγιογραφήσει αυτό, πρέπει να είναι πρόσφατη αγιογραφία. Αυτό, πρόσφατη αγιογραφία, το μοναστήρι του Οσίου το έχει αναθέσει σε κάποιον και το είχαν φτιάξει. Μάλιστα. Εδώ είναι όταν βρέθηκε αυτό το σκήνωμα. Είναι μια πολύ σπουδαία φωτογραφία και αν μπορούμε να την κρατήσουμε λιγάκι. Όταν βρέθηκε το σκήνωμα του Οσίου. Το 1904. Ναι, και μετά το έβαλαν σε αυτή. Δηλαδή στη Λάρνακα αυτή είναι ο Όσιος Πατάπιος. Ναι. Ακριβώς εκεί είναι και εάν το έβλεπε κανείς πολύ πιο κοντά, αν έβλεπε τη φωτογραφία αυτή κανείς πολύ πιο κοντά, θα έβλεπε όντως τι σε βάζει μια μορφή ήταν. Δηλαδή η μελέτη έτσι, του προσώπου του έτσι όπως ήταν κλπ. Πόσο σε βάζει μια μορφή ήταν. Αυτό είναι φωτογραφικό αρχείο δικό σας, κύριε. Ναι. Και είχε πετραχύλι, βρέθηκε ο Σταυρός, τα βυζαντινά νομίσματα. Όλα αυτά. Και η Μεβράνη που έλεγε Όσιος Πατάπιος, την οποία ξεχάσαμε να πούμε. Και αυτό ήταν μια Το είπαμε, αλλά δεν επεκταθήκαμε σε αυτό, γιατί δεν θέλουμε να επεκταθούμε σε αυτό. Δεν θέλουμε να επεκταθούμε. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν. Και αυτό τώρα είναι ο Ρώσικος Σταυρός. Είναι ο Ρώσικος Σταυρός, τον οποίο τον έχω φωτογραφίσει εγώ. Έτσι, είναι φωτογραφία που την έχω πάρει εγώ, δεν έχει κανείς άλλος. Διότι σας είπα ότι τον έχω προσκυνήσει και η οικογένεια. Και είναι κοιμήλιο κλειδί για την ιστορία του Οσίου Παταπίου. Άλλωστε, κοιτάξτε. Ρωσικής τεχνοτροπίας. Άλλωστε, να σας πω και κάτι. Είναι και άσχημο να παίρνεις από κάποιον Άγιο κάτι που του ανήκει. Ναι, σωστό. Γιατί ήταν προσωπικό το, πούμε. Ναι, σωστό. Έτσι δεν είναι. Και με αυτή την έννοια τον είχα καταπιέσει τον άλλον, πέρα από το γεγονός ότι εγώ δεν θα αισθανόμουν πολύ άνετα να έχω στα χέρια μου ένα τέτοιο Άγιο Κοιμήλιο. Δηλαδή οι Βυζαντινοί κάτι ξέρανε που κλειδώνανε με 3 κλειδιά τα Άγια. Γι' αυτό σας είπα και καλά έκαναν προηγουμένως. Το ένα κλειδί είχε ο Πατριάρχης, το άλλο ο Αυτοκράτορας και το τρίτο εφημέριος του ναού. Γι' αυτό σας λέω. Ναι, η Ιωσία Υπομονή, η οποία έχει πάλι από τον Παπακώστα. Η μητέρα του Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου, του τελευταίου Αυτοκράτορας του Βυζαντίου, και η μητέρα του Ιωάννου του 8ου Αυτοκράτορα. Και βλέπετε το ανορθόγραφο, Ναι, το ανορθόγραφο, ναι. Μπράβο, ναι. Υπομονή, το γράφει με ήττα, έτσι. Η οποία στο τέλος έγινε μοναχή στη μονή της Αγίας Μάρθας, στη Κωνσταντινούπολη. Ναι, πάντως όχι κάτι άλλο που λέγονται ότι είχε έρθει. Από το 25 που πέθανε ο άδρας μέχρι το 1000. Και ετάφη βεβαίως τον Πατρικράτορας, όπως και ο Μανουήλ. Μέχρι το 1450 που πέθανε έγινε 25 μοναχοί, αλλά αυτή επέβαλε και μοναχίουσα ως Βασιλομήτωρ και ως
ως πρώην βασίλισσα επέβαλε στη Σύγκλιτο να έρθει από το Μιστρά ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος για να λάβει την αυτοκρατορία στις δύσκολες τότε στιγμές, όπου ο παπισμός ήταν βέβαια στα πρόθυρα και οι Οθωμανοί είχαν φέρει σε ασφικτική θέση την Κωνσταντινούπολη. Έχετε απόλυτα δίκιο. Με δύο κουβέντες πρόκειται για μεγάλη φυσιογνωμία και της αξίζει κανείς να στέκεται με περισσότερη προσοχή όταν γράφει ή αναφέρεται στην ουσία. Πάντως, εκείνο που διάβασα εγώ, κύριε Κουκλά, είναι ότι ήταν ανθενωτική, δηλαδή αγωνίστηκε εναντίον του παπισμού, και όταν η επίσημη εκκλησία απαγόρευσε να διαβάζονται τα δίπτυχα του αυτοκράτορας, του γιου της αυτοκράτορα, Ιωάννου του 8ου, τότε αυτή συμφώνησε και είπε τη μητρική στοργή για το γιο μου τον αυτοκράτορα τη θέτω πιο κάτω από την Ορθοδοξία μας. Δηλαδή, στην εποχή εκείνη η Αγία Υπομονή, ο Λουκάς Νοταράς, ο Όσιος Μάρκος ο Ευγενικός, ο οποίος πήγε και αυτός στη σύνοδο της Φεράρας, ο αδερφός του Ιωάννης. Πολύ ενδιαφέρον να μιλήσουμε με τη Φεράρα κάποια στιγμή. Ναι, αυτό θέλω να μιλήσουμε. Ο Ιωάννης ο Ευγενικός, ο αδερφός του Αρχιδιάκονος, και μερικοί άλλοι τα οποία ονόματα αναφέρατε εσείς, σταθήκανε 4-5 στυλοβάτε για να υποστηρίξουν την Ορθοδοξία. Επομένως, δεν είναι μόνο ο Σία. Μιλάμε ότι έχει παίξει το ρόλο που έχει παίξει και η Αγία Ελένη με τον Μεγάλο Κωνσταντίνο. Και το παράδοξο είναι ότι αρχίζουμε με Ελένη, το Βυζάντιο, μητέρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου, και τελειώνουμε με Ελένη, πάλι μητέρα του τελευταίου Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου. Επομένως, όταν πηγαίνουμε στο σπήλαιο των Γερανίων και βλέπουμε την ουσία υπομονή κάπου εκεί με ορισμένα ζωγραφισμένη, δηλαδή πρέπει να ξέρουμε ότι εκεί είναι όλο το μεγαλείο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, όλο το μεγαλείο της Βυζαντινής Ορθοδοξίας, το οποίο κατά σύμπτωση και αγαθή τύχη και πόσο προνόμιον έχει η Κορινθιακή γη. Και πολύ πιστεύω, κύριε Κουκουλά, ότι οι Κορίνθοι δεν τιμούν τον Όσιο όσο θα έπρεπε. Ναι, αυτό το πιστεύω. Αυτό, όσο το τιμούν οι υπόλοιποι Έλληνες. Δηλαδή θέλω να αναφερθώ τώρα. Για τους Κορίνθους, τα λέτε για τους Κορίνθους, με συγχωρείτε, μια διάκριση. Όχι για τους Λουτρακιώτες. Α, έτσι παρακολουθείτε. Για τους Κορινθιακούς περισσότερο. Και όχι για τους Λουτρακιώτες. Όχι για τους Λουτρακιώτες, παρακολουθείτε. Και ξέρετε να σας πω κάτι. Το παλιό πολιτικό ήταν πρώτο. Περαχώρας το κλέος. Ακριβώς, περαχώρας το κλέος. Περαχώρας. Ναι, προσέξτε τώρα όμως το εξής, ότι εδώ μιλάμε ότι και η τοπική εκκλησία, καλοπροαίρετα να πούμε, έπρεπε τουλάχιστον το απολυτίκιο του Οσίου περαχώρας το κλέος Λουτρακίου το καύχημα να το επιβάλλει, ούτως ώστε να διαβάζετε στις εκκλησίες. Σας πληροφορώ ότι στα Επτάνησα, που έχουν ανάλογα σκηνώματα, όχι μόνο στην Κεφαλονιά, καθημερινά ψέλνουν το απολυτίκιο του Αγίου Γερασιόμου, αλλά και του Αγίου Διονυσίου και του Αγίου Σπυρίδωνος. Στην Κέρκυρα ψέλνουν όχι μόνο του. Θα μου πεις αυτό είναι τυπικό, αλλά τουλάχιστον είναι ένας τυπικός φόρος τιμής και ευγνωμοσύνης προς ένα τόσο μεγάλο Άγιο το οποίο έχουμε εδώ στην εκκλησία μας. Τώρα να πω κι εγώ μια μικρή κακία, θα μου επιτρέψετε. Δεν είναι κακίες. Όχι, άλλο θέλω να πω. Αλλά προχωράει τώρα το είναι Όσιος Νίκον ο Νέος. Μόνο απλώς θέλω να πω για την Οσία Υπομονή. Ότι ευτυχώς που υπήρχαν κάτι τέτοιοι και κράτησαν την Ορθοδοξία. Γιατί αν μιλήσουμε σήμερα τι κάνουν κάποιοι άλλοι εναντίον της Ορθοδοξίας, να πάρει ευχή να πάρει τότε. Πάντως για τη Σύνοδο της Φεράρας. Κακή αμένα. Για τη Σύνοδο της Φεράρας, αν μιλήσουμε, θα βρούμε και σημερινά παράλληλα πολλά, κύριε Κοκκουλά. Εντάξει, εγώ δεν είπα τον ίδιο. Πέρα από κάθε πολιτική, μιλάω σήμερα για καταστάσεις σημερινές, ας πούμε, καταλάβατε. Οπότε εκφράσατε την επιθυμία να μιλήσουμε μια φορά για τη Σύνοδο της Φεράρας και της Ψευδοένωσης. Εγώ συγκινήθηκα ιδιαίτερα που μου τα είπατε. Όχι, θα το πω. Βεβαίως, εσείς έχετε ασχοληθεί περισσότερο στις συγγραφές. Απλώς αισθάνομαι έτσι να ακούω σαν ένας μαθητής. Όχι, για όνομα σας παρακαλώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά όχι, δεν είναι σωστό, δεν το δέχομαι αυτό που λέτε. Εντάξει. Ο Όσιος Νίκον, βλέπετε τη διαφορά. Όσιος πατήρι μου, Νίκον, ο Νέος. Ο Νέος. Ενώ στον Όσιο Πατάπιο δεν λέει ο Πατάπιος ο Νέος. Ο Πατάπιος είναι το ξηρό-όρι. Λέει και τη λέξη ασκήσας για τον Όσιο Πατάπιο. Όχι. Αν το ξηρό-όρι. Ασκήσας. Το ξηρό-όρι. Ναι, μάλιστα. Δεν μπορείς να το αμφισβητήσεις αυτό. Μάλιστα. Μάλιστα. Το κλειδί, η λέξη κλειδί πάλι. Ένα από τα πολλά κλειδιά. Εδώ είναι ο Μανουήλ, ο Παλαιολόγος, ο σύζυγος της Αγίας Υπομονής. Πρέπει να σας πω, δεν σας διακόπτω, ότι εσείς όμως είχατε την υπομονή να τις συγκεντρώσετε αυτά και να τα φέρετε εδώ. Ναι, κάτι έκανα και εγώ, έβαλα και εγώ ένα λιθαράκι στην εκπομπή. Προσπάθησα τουλάχιστον, ας πούμε. Ο οποίος βρέθηκε σε δινή θέση, εννοείται ότι πήγε 3,5 χρόνια στη Δύση, στη Γένοβα.
Εν συνεχεία πήγε στο Παρίσι, πήγε στο Λονδίνο και εκλιπαρούσε για βοήθεια. Μοναχή τον δρόμο πήρες και ξανάρχαζε μοναχή. Δεν είναι εύκολες οι θύρες, αν η χρία της κουρδαλεί. Να αναφερθούμε λίγο και στο Σολομό. Και γύρισε με άρια χέρια, διότι η μεν δυτική και η παπική υπόσχοντο βοήθεια, αλλά στην ουσία βοηθούσαν τους Τούρκους να προωθήσουν την άλλη. Το μόνο που κάνανε οι δυτικοί, οι Γενοβίτες κτλ. Ήταν να καθυστερήσουν λίγο την άλλη Κωνσταντινούπολης για να μπορέσουν να κάνουν παπική την Ορθοδοξία, να την εντάξουν στο. Είναι πάγιος ο τρόπος. Πάγιος ο τρόπος. Δεν υπάρχει θέμα. Και σήμερα που πει τι λέει, σου υπόσχονται τη βασιλεία επί των ορών, αφού καταθέσει τη βασιλεία επί της γης. Στα πόδια τους όμως. Υπόψη είναι ότι και ο αυτοκράτορας αυτός, ο πρώτο-τελευταίος αυτοκράτορας του Βυζαντίου, γιατί μετά ανέλαβε ο γιος του Ιωάννης ο 8ος, στο τέλος βρέθηκε σε τόση δύσκολη θέση, τους χαλεπούσε εκείνους χρόνους και πήγε και αυτός μοναχός. Με το όνομα Ματθαίος. Δηλαδή, φανταστείτε σε τι απαγωγήτευση θα βρεθήκαν αυτοί οι άνθρωποι, αφού βλέπανε από δεξιά τους Τούρκους και από αριστερά τους παπικούς απέναντι στο Γαλατά. Ήδη υπήρχε δύναμη των δυτικών, των παπικών, η οποία ρύθμιζε την κατάσταση. Μια οδυνηρή περίοδος. Μια οδυνηρή περίοδος, την οποία ξεχάσαμε. Έχουμε ξεχάσει. Είπαμε, μπορώ να πω πολλά. Ναι, αυτά είναι από το βιβλίο του Μακριστάθη. Νομίζω ότι έχετε πάρει αυτά από εκεί, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι από το βιβλίο του Μακριστάθη. Είναι δηλαδή το σκήνομα του Οσίου Παταπίου όπως είναι σήμερα, και κάτω είναι το χέρι του που έχει και σάρκα και δέρμα και τα νύχια φαίνονται, και μετά φαίνονται τα παπούτσια του, δηλαδή τα υποδήματα που έχει, τα οποία σύμφωνα με την παράδοση της Εκκλησίας μας αλλάζουν κάθε τόσο και το θεωρούν σαν ευλογία όσοι πάρουν από αυτά. Το ίδιο γίνεται και με το σκήνομα του Αγίου Σπυρίδωνος και με το σκήνομα του Αγίου Γερασίμου στην Κεφαλονιά και με το σκήνομα του Αγίου Διονυσίου στη Ζάκυνθο. Νομίζω ότι, ναι, και εδώ είναι η φωτογραφία, η σύγχρονη φωτογραφία του Οσίου Παταπίου, όπως είναι στο μοναστήρι του Οσίου Παταπίου στα Γυράνια. Νομίζω είναι μέσα στο καινούριο ναό πλέον, έτσι, όχι στο σπήλαιο, στο καινούριο ναό. Αυτό το σταυρό λέτε ότι είναι ρωσικό σταυρό, το οποίο ναι. Δηλαδή, όταν λέμε ρωσικό, εννοούμε ότι έχει και το δεύτερο παράλληλο από πάνω. Και μια απόδειξη ότι είχε σχέση με το μοναστήρι της Πέτρας, όπου υπήρχαν οι Ρώσοι μοναχοί, ας πούμε, και τα λοιπά. Μάλιστα. Η επόμενη ποια πρέπει να είναι τώρα? Ναι. Είναι δηλαδή. Είναι. Όχι, τελειώσανε οι φωτογραφίες, έχει τελειώσει και ο χρόνος, ήδη κάναμε και κατάκτηση του χρόνου, διότι κανονικά. Ας καταχρωστούμε και κάτι. Έπρεπε να καταχρώνται άλλα πράγματα. Έπρεπε να είχαμε τελειώσει 10 η ώρα και ήδη πάει 11 παρά 20. Κύριε Κουκουλά, η συζήτηση είχε μια ανθρώπινη ροή, εντελώς αυθόρμητα συζητήσαμε. Ελπίζω κάτι να προσφέρουμε στους τηλεθεατές μας. Εγώ σας ευχαριστώ και πάλι, διότι έτσι ξανοιχθήκατε και μας είπατε και ιδιωτικές σας πνευματικές εμπειρίες, αλλά κυρίως και για το συγγραφικό σας και επιστημονικό έργο. Και θα ήταν χαρά μου και με ιδιαίτερη συγκίνηση να συνεχίσουμε άλλη μια εκπομπή για τον Όσιο Πατάπιο και ίσως μια φορά για τη Σύνοδο της Φεράρας. Ναι, αυτό το υπόσχομαι. Και εγώ από την πλευρά μου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, κύριε Κουτσούκο. Θα σας ευχαριστήσω για δύο πράγματα. Πρώτον, γιατί μου δώσετε την ευκαιρία να μιλήσω για τον Όσιο Πατάπιο. Δεύτερον, για το κλίμα το οποίο δημιουργήσατε και ήταν πάρα πολύ άνετο σαν συζήτηση. Και πρέπει να ευχαριστήσω και τα παιδιά του σταθμού που τα ταλαιπωρήσαμε απόψε λίγο, αλλά καλά να πάθουν. Με την έννοια ότι είναι φίλοι μου, τους γνωρίζω, τους ευχαριστώ θερμότατα και δεν ξέρω εάν αυτά τα οποία είπαμε μπορούν να συμβάλλουν πουθενά αλλού, αλλά είμαι βέβαιος ότι σε πολλούς παρακινήσαμε το ενδιαφέρον περί του Οσίου Παταπίου.